Έλα, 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 για πάμε, για πάμε. Έλα, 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 έλα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά σήμερα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Και σήμερα θα πούμε καλώς ήρθατε 100% καταπληκτικό φάτος που πρόχω πίνω καψούριδες. Εδώ είμαστε, πάμε για δύο ώρες ράδιο ψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό. Πάμε να αναλύσουμε τι έγινε στο χθεσινό παιχνίδι, τι δεν έγινε, τι έπρεπε να γίνει, τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Όλα θα τα συζητήσουμε. Όλα θα τα συζητήσουμε. Κωστή Θεαρό στο μικρόφωνο, με Χρήστο Κιώση πίσω από την κονσόλα. Ελάτε και σήμερα στην παρέα μας να δούμε τι και πώς. Να πούμε γρήγορα γρήγορα τους χορηγούς μας, γιατί έχουμε πάρα πολλά να πούμε και θα έχουμε και ανοιχτές γραμμές φυσικά. Να υπενθυμίσουμε ηλεκτρονέτ Παπουκίδης Νικολαίδης, κορυφαίο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών, συνεργασία με την LG, τηλεοράσεις τελευταία λέξη τεχνολογίας αυτό το διάστημα. Επίσης υγραεριοκίνηση Σκιάδη 473-118, μόνος και μοναδικός, αυτός γνωρίζει το αυτοκίνητο σου λίγη, 50% σχεδόν εξοικονόμηση τα λεφτά που δίνεται για τη βενζίνη στον Εσκιάδη στην περιοχή αεροδρομίου. Μηδέν προκαταβολή, 12 άτοκες δόσεις. Και φυσικά Ερβαντόλ, η κρέμα η οποία φτιάχτηκε από τη Σύναψη, πρωτοπόρο ελληνική εταιρεία, σας παίρνει τον πόνο από τις κλειδώσεις, από τις αρθρώσεις, οστεοαρθρίτιδες, αυχενικά σύνδρομα, θλάσεις, από το συστατικό της φύσης, από τα βάθη της Αφρικανικής Ηπείρου, από το αρπαγόφυτο. Όσοι τη δοκιμάσατε καταλαβαίνετε τι λέω. Τζαμπαϊτα θα λέγα εγώ. Τα είπαμε και χθες βέβαια κατά τη διάρκεια της μετάδοσης, τα είπαμε και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού και μετά το παιχνίδι. Με ένα πρώτο 25 λεπτό η ομάδα να κατεβαίνει, να δείχνει ένα καλό πρόσωπο, αλλά εκεί να μην καθαρίζει το παιχνίδι. Στις μια-δυο ευκαιρίες παρουσιάστηκαν για να βάλω έτσι μια επικεφαλίδα. Περίμενα την ομάδα να είναι περισσότερο μέσα στο παιχνίδι. Την περίμενα ανώτερη από ό,τι παρουσιάστηκε. Η ομάδα ήταν κατώτερη των προσδοκιών. Θα τα συζητήσουμε όλα, θα τα πούμε. Σας λέω εγώ τη δική μου άποψη τώρα και μετά τις 8.30 θα ανοίξουμε το 287-888 να μου πείτε κι εσείς. Περιμέναμε λοιπόν ύστερα και από την παρουσία του κόσμου την Πέμπτη 10.000 ανθρώπων που παραβρέθηκαν στο ναό να δείξει η ομάδα μεγαλύτερη αυταπάρνηση. Ήθελα να δω περισσότερο πάθος, ήθελα να δω περισσότερη φλόγα στα μάτια των παικτών, δεν την είδα. Ναι, ένα γκολ τυχερό, που άμα γίνει η ίδια φάση 50 φορές, πιστεύω ότι 49 δεν θα μπει, με καραμπόλα στο γόνατο, αλλά αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι. Σε αντίστοιχες φάσεις δικές μας στο τέλος, η μπάλα δεν μπήκε. Εκεί μπήκε. Ο χειρότερος Ολυμπιακός που έχω δει εγώ τα τελευταία χρόνια, και αυτό είναι που πιο πολύ με τσαντίζει, διότι δεν κατάφερα να κερδίσω αυτόν τον συγκεκριμένο Ολυμπιακό και σήμερα βγάζει γλώσσα πάλι. Το γεγονός βέβαια ότι τα ball boys τους κρατούσαν την μπάλα και τις κρύβανε τις μπάλες πίσω από τις διαφημιστικές πινακίδες και κάναν καθυστέρηση μισή ώρα μέσα στο γήπεδό τους και στο τέλος έκαναν όλε όλε και γύρω του θριάμβου, νομίζω ότι κάτι λέει. Κάτι λέει. Δεν τράβηξαν εχθές βασικά ατού που περίμενα περισσότερα πράγματα και από τον Αντελίνο και από τον Μακ και από τον Ελκαντουρί. Περίμενα δηλαδή να υπάρχουν από μέρος τους αποδείξεις. Αποδείξεις. Σε παιχνίδια σαν το χθεσινό θέλω από αυτούς τους παίχτες να βγάλουν το χαρακτήρα, να βγάλουν την προσωπικότητά τους, να βγάλουν τη μεγάλη τους κλάση. Αυτό περιμένω. Σε τέτοιου είδους μάτς. Να βγάλουν το κάρο από τη λάσπη. Κανένας όμως, ούτε ο Βιερίνια, ούτε ο Μακ, ούτε ο Ελκαντουρί, χθες δεν ήταν αυτοί που έπρεπε. Κανένας από αυτούς. Εννοείται ότι δεν ήρθε η καταστροφή. Εννοείται αν περιμένετε να ακούσετε μυρολόγια, αφορισμούς, κατάρες, καταστροφή, όλεθρο. Εδώ όχι. Το ξέρετε αυτό. Χάθηκε φυσικά ένα μάτς, μας πονάει όταν χάνουμε από αυτούς, αυτό είναι ξεκάθαρο, με ενοχλεί πάρα πολύ, μου στοιχίζει σε ύπνο, μου στοιχίζει σε ψυχική ηρεμία, ειδικά όταν ξέρω ότι είμαι καλύτερος από αυτούς.
μέσα στην εξίσωση. Είδατε ότι ξεκίνησα πρώτα με τη δική μας αγωνιστική παρουσία που δεν ήταν αυτή που έπρεπε. Δηλαδή πιστεύω ότι και χθες ο Ρουμάνος το φοβήθηκε το παιχνίδι. Πιστεύω ότι περισσότερο πήγε να πάρει το χ παρά να χτυπήσει τον αντίπαλο και να πάρει την νίκη. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Διαφωνώ με τη δήλωσή του ότι δεν μου αρέσει το αποτέλεσμα, αλλά μου αρέσει η εμφάνιση. Δεν είναι αυτή η εμφάνιση που περιμένουμε. Απέναντι σε έναν πεθαμένο Ολυμπιακό που τον οποίο τον αναστήσαμε, περίμενα πολύ καλύτερη εμφάνιση, κύριε Λουτσέσκου. Άργησε μετά την καραμπόλα και τον γκολ η αντίδραση. Δηλαδή, αυτό που κάναμε το τελευταίο δεκάλεπτο με την πίεση, με τα κόρνερ, με την ευκαιρία του Βαρέλα, με την άνοδο της ομάδας, με τα μέτρα που πήραμε μέσα στο γήπεδο, άργησε αυτό το πράγμα να γίνει. Έπρεπε να γίνει αφού δεχτήκαμε τον γκολ αρχή του δεύτερου ημικρόνου, έπρεπε να γίνει από το 65, από το 70, από το 75, να μην φτάσουμε 88 και 90 να πιέσουμε. Οι αλλαγές θεωρώ ότι ήταν άτυχες, δηλαδή ο Τζάλμα δεν φάνηκε πουθενά, ο Σάκχοφ δεν φάνηκε πουθενά, δεν ξέρω το σκεπτικό του βγάζοντας τον Μαουρίσιο που έχει την ποιότητα και χθες έτρεξε και πάλεψε, αλλά θεωρώ ότι ένας ποδοσφαιριστής όπως είναι ο Μπίσεσβαρ δεν γίνεται να μην μπαίνει νωρίτερα σε ένα τέτοιο παιχνίδι που θα κρατήσει την μπάλα, που θα ταΐσει λίγο το δύστιχο τον Πρίγιοβιτς που σε όλο το μάτς πήρε μία πάσα και αυτή είχε δύο παίκτες δίπλα του και το πιασε κατευθείαν το σούτ και πήγε πάνω από την εστία. Δεν έχω κανένα κόλλημα με συγκεκριμένους παίκτες, ούτε είναι φίλοι μου, ούτε με ενδιαφέρουν τα ονόματα. Λέω, σκέψεις κάνω, διότι ο Σάκοφ, ναι μεν είναι ένα ψηλό κορμί, ναι μεν έχει τρεξίματα, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί δημιουργικά να πασάρει, να βγάλει κάθετες, να εκμεταλλευτεί το όπλο που λέγεται Πρίγιοβιτς. Πάλι νιώθω ότι το όπλο της ομάδας που είναι ο center forward και μπορεί τη μισή ευκαιρία να την κάνει γκολ, δεν το εκμεταλλευτήκαμε. Ξαναλέω, εννοείται ότι δεν ήρθε η καταστροφή, εννοείται ότι δεν πρέπει να φέρουμε τον όλεθρο, να τα ισοπεδώσουμε όλα, η ομάδα έχει παίκτες, έχει ρόστερ, πρέπει όμως να το αποδεικνύει. Και φυσικά πρέπει ο προπονητής που εδώ και καιρό λέμε ότι στο Καραϊσκάκης λέει θα είναι έτοιμη η ομάδα, στο Καραϊσκάκης θα απαντήσει και ο ίδιος, θα δώσει τις απαντήσεις, στο Καραϊσκάκης δεν είδαμε αυτό που περιμέναμε. Απέναντι το ξαναλέω σε έναν μετριότατο Ολυμπιακό. Είπα πρώτα τα αγωνιστικά για να αναφερθώ μετά στον κύριο Κομίνη, το θράσος του Ολυμπιακού καλά δεν το συζητάμε. Δεν είναι θράσος, δεν είναι ανέδεια, ξεπερνάει πλέον, φτάνει στο σημείο της τρέλας, σκούζουν και διαμαρτύρονται έντονα για τον Κομίνη, ο οποίος Κομίνης σε τρεις περιπτώσεις θα μπορούσε να αποβάλει παίκ του Ολυμπιακού. Η μία είναι στη φάση με τον Μπρίγεβιτς που σε πηγαίνει και σκαρφαλώνει πάνω του και κάνει μια μανούρα χωρίς κανένα απολύτως λόγο, χωρίς να έχει κάνει τίποτα απολύτως ο Μπρίγεβιτς. Η δεύτερη περίπτωση είναι που ο Πουτσιρικάς του Ολυμπιακού, νομίζω ο Ανδρούτσος, στη γραμμή του πλαγίου σηκώνει στα ουράνια με ένα μαρκάρισμα το Μάτος που είναι απευθείας κόκκινη, η πιο χαρακτηριστική από όλες τις περιπτώσεις, και στην άλλη πιο μουλοκτή ο Ασαριφάρ που πατάει με δύναμη με τις τάπες το πόδι του Σαμπράνο που και αυτό είναι κόκκινη γιατί είναι μαρκάρισμα, αντιαθλητική κίνηση, για να το πω καλύτερα, και όχι μαρκάρισμα, εκτός φάσης. Όμως δεν φταίει ο διαιτητής που δεν πήραμε το παιχνίδι. Θέλω να είμαι όπως πάντα να λέω αυτό που σκέφτομαι. Φωναχτά. Από εκεί και πέρα, για τα χυδαία, για τα εμετικά λόγια πάνω στο πανό, τα αρρωστημένα μυαλά κάποιων ανθρώπων που εύχονταν θάνατο στο Σαββίδι και η οικογένειά του να καεί στην κόλαση, δείχνει πόσο πολύ σας τσούζει, πόσο πολύ σας καίει ο Σαββίδης και ότι σας έχει γίνει ένας βραχνάς που δεν θα τον ξεφορτωθείτε έτσι εύκολα. Και όπως είπε και ο μικρός Σαββίδης, χώρος στην κόλαση δεν υπάρχει για μας. Για εμπόρους ναρκωτικών, για εμπόρους όπλων, για εγκληματίες, για κλέφτες, για πατεώνες, είναι ήδη κλεισμένη η θέση στην κόλαση. Για την οικογένεια λέει δεν υπάρχει.
Το πανό ανέβηκε, κατέβηκε. Ο Καραπαπάς τι είπε συνέντευξη τύπου? Δεν ξέρω Ρώσικα, λέει. Ωραία, ωραία αντιμετώπιση. Είμαστε κατάλληλοι τον πανό, φυσικά εννοείται. Απλά δεν ξέρω Ρώσικα. Δηλαδή δεν βρέθηκε ένας να του πει τι έλεγε το πανό. Ωραία δικαιολογία, ρε φίλε. Εντάξει, δεν περιμένουμε κάτι όμως διαφορετικό. Από εκεί και πέρα βγαίνει, εννοείται ξανά ο Κυρσάβας να μιλήσει για 90-0, πάλι εκεί με τα μαθηματικά. 90-0 έπαιξε, λέει ο Κομίνης. Αυτό είπε. Σημασία έχει ότι χάθηκε από μέρους μας μία μοναδική ευκαιρία να τους κερδίσουμε, να τους αφήσουμε χαμηλά στη βαθμολογία. Με λίγα λόγια, τους αναστήσαμε χθες. Αυτό είναι το ρεζουμέ. Χωρίς να είναι απέναντι ένας αντίπαλος ο οποίος έπαιξε μπαλάρα ή δημιούργησε τις πολλές ευκαιρίες. Το θέμα είναι ότι εκεί στο πρώτο 25 λεπτό που είχαμε την απόλυτη κυριαρχία, που είχαμε εμείς την πρωτοβουλία, που είχαμε την κατοχή της μπάλας, δεν βάλαμε ένα-δυο γκολ να τελειώνει η ιστορία. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ. Αντίο ζωή, Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτσι. Καθάρισε το εκεί το ματσάκι, να γίνουν αυτοί μπάχαλο, να αρχίσουν οι αποδοκιμασίες, τα σφυρίγματα, οι γιούχες στην εξέρδα και να μην μπορούν να πούν και τίποτα. Δεν είδα όμως το πάθος που ήθελα να δω. Κλωτσιές αυτοί, κλωτσιές κι εμείς. Δεν είδα τρέλα. Είδα τρέλα, να σας πω, από το Μάτος, ας πούμε, εχθές. Ήθελα να είχα κι άλλους σαν το Μάτος, που έμπαινε με τα, έβαζε τα πόδια στη φωτιά και έμπαινε. Από εκεί πέρα είναι αστείο να μιλάμε για λάθος του Σαμπράνου. Ήταν λάθος όλο το παιχνίδι και στη φάση εκείνη διώχνει την μπάλα. Το τυπάει και βρίσκει. Πάνω στον μπούτι του Αλουνού που ούτε κατάλαβε τι έγινε. Ούτε κατάλαβε. Δεν ήθελε κιόλας. Και να πηγαίνει μπάλα μέσα. Okay, τι να κάνουμε, είναι και η γκαντεμιά πολλές φορές. Είναι και αυτοί οι παράγοντες. Η βαθμολογία εξακολουθεί να λέει ΠΑΟΚ 15, ΑΕΚ 14, σήμερα παίζει η ΑΕΚ με τον Ατρόμητο, Ολυμπιακός 14, Πανιώνης 14, την άλλη εβδομάδα έχουμε τον Αστέρα Τρίπολης μέσα και έχουμε το μάτς ΑΕΚ Πανιωνίου. Πανιωνίου ΑΕΚ μάλλον, αν θυμάμαι καλά. Από εκεί και πέρα, το ξαναλέω, δεν πρέπει να έρθει ο όλεθρος, η καταστροφή, το έχουμε αυτό, μετά από τέτοιες ήττες, να τα ισοπεδώνουμε όλα. Άνοιξε πέτρα για να μπω, Καριωτάκης, μυρολόγια, αφορισμοί, κατάρες, φέρνουμε την καταστροφή. Θα ξαναπώ ότι η ομάδα παρουσιάστηκε κατώτερη των προσδοκιών. Περίμενα όλο τον καιρό τι λέγαμε. Εντάξει, δεν είναι ακόμα έτοιμη η ομάδα. Θα είναι στο Καραϊσκάκης. Απαντήσεις ο Λουτσέσκου. Δεν τις έδωσε τις απαντήσεις ο Λουτσέσκου. Όλο το διάστημα αναρωτιόμαστε. Μπορείς, φίλε, μπορείς να βγάλεις αυτό το έργο σε πέρας? Γνωρίζουμε ότι δεν είναι δική σου η ομάδα, ότι δεν την έχτισες εσύ. Γνωρίζουμε ότι δεν έκανες εσύ προετοιμασία. Τα έχουμε πει. Αλλά αυτό το πράγμα σιγά σιγά τελειώνει αυτή η δικαιολογία. Δηλαδή πρέπει να αποδείξεις πράγματα. Δεν το απέδειξες αυτό που περιμέναμε στο χθεσινό παιχνίδι. Σε ένα ακόμα μάτς εκτός έδρας. Και έτσι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε αν πηγαίνουμε εκεί και δεν παίρνουμε τα παιχνίδια μέσα στην Αθήνα, μέσα στον Πειραιά. Για να πάμε μέχρι τέλους και να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα, θα πρέπει, ειδικά όταν κατεβαίνουμε κάτω, να παίρνουμε τα μάτς εκεί πέρα μέσα. Και όχι μόνο με τον Ατρόμητο, ας πούμε. Ο Ολυμπιακός είναι στην πιο μέτρια, στην πιο κακή του κατάσταση εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το αποδεικνύουν οι καθυστερήσεις που κάναν τα ball boy, το ξαναλέω. Το όλε τα ζήτω, γιατί και αυτή φοβό ήταν, υπήρχε φόβος όλο το διάστημα. Γιατί? Γιατί έχουμε το καλύτερο ρόστερο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όμως αυτό δεν αρκεί μόνο να υπάρχει σαν λεζάντα το κορυφαίο ρόστερ. Πρέπει οι πρωτοκλασσάτοι παίκτες σε αυτά τα παιχνίδια να πάρουν την ομάδα στην πλάτη τους. Και χθες δεν το έκανε. Ούτε ο Αντελίνο, που ξέρουμε πόσο τεράστια κλάση είναι, δεν είναι ακόμα έτοιμος. Περιμέναμε χθες να κάνει ένα μεγάλο παιχνίδι. Δεν το έκανε. Περιμέναμε από το Μακ, που είναι παρατεταμένα ντεφορμαρισμένος, να μπει χθες μέσα και να τους κάνει άνω κάτω. Να αλώσει το Καραϊσκάκης, να σκοράρει, να κάνει μια εμφαντική εμφάνιση που θα του δώσει και ψυχολογία. Δεν την έκανε. Περιμέναμε τον Ελκαντουρί, που είναι ποιοτικότατος στο κέντρο, να μοιράσει.
να ζυγίσει το παιχνίδι, να είναι εγκέφαλος. Δεν το έκανε. Θεωρώ ότι αδικείται και ο Πέλκας που δεν μπαίνει χθες νωρίτερα, αλλά και ο Μπίσεσβαρ τους ξέχασε αυτούς τους δύο. Ο Λουτσέσκου. Σε τέτοια παιχνίδια θεωρώ ότι θα έπρεπε να είναι πιο απαραίτητη. Αφού βλέπεις ότι η Αλκαντουρί δεν τραβάει. Βγάλ τον ή μην τον βάζει καθόλου. Ξεκίνα τον Μπίσεσβαρ που διψάει για να δώσει απαντήσεις. Ξεκίνα τον Μπέλκα που είναι τρελαμένος, που γνωρίζει αυτά τα παιχνίδια και τη σημασία τους. Ο Σάχοφ πάλι είτε μπήκε είτε δεν μπήκε, ένα και το αυτό. Ο Κάμπος το ίδιο. Δεν βοήθησαν οι αλλαγές. Από εκεί και πέρα, γρήγορα να ξεχαστεί αυτή η ήττα. Γρήγορα, διότι αν αυτό το πράγμα κάνει, επιτρέψτε μου μια τελείως αδόκιμη έκφραση, αν αυτό το πράγμα κάνει μετάσταση στις επόμενες μέρες και αγωνιστικές, γεια σας, θα είναι πολλά περισσότερα χαμένα πράγματα από μια ήττα από αυτούς. Που σήμερα φυσικά ξεσαλώνουν στα πρωτοσέλιδα, okay, αυτό είναι αναμενόμενο, εμείς τους δώσαμε το δικαίωμα να βγάζουν γλώσσα. Αλλά δεν τους φοβάμαι, θέλω να το ξαναπώ αυτό. Ισχύει αυτό που έλεγα και πριν το παιχνίδι. Θεωρώ ότι θα χάσουν πόντους και αλλού. Χθες όμως έπρεπε στη χειρότερη των περιπτώσεων να πάρω την ισοπαλία. Δεν την πήρα. Έχασα τελείως κρύα, τελείως ψυχρά. Χωρίς λόγο. Περίμενα μεγαλύτερη αντίδραση μετά τον γκολ. Πέστε πάνω στην μπάλα. Σκυλιάστε. Είδατε ότι στο πρώτο 25 λεπτό που εμείς είχαμε την πρωτοβουλία ήταν στα χαμένα. Γιατί δώσατε χώρο, γιατί μετά το 30 παραχωρήθηκαν μέτρα μέσα στο γήπεδο. Το λέγαμε και με τον Γρηγόρη κατά τη διάρκεια της μετάδοσης ότι βλέπουμε ότι το πράγμα αρχίζει σιγά σιγά η ζυγαριά να γίνει προς το μέρος. Μην τους δίνεις μέτρα. Μην τους δίνεις πρωτοβουλία. Μην τους αφήνεις σιγά σιγά να πάρουν μέσα στο γήπεδο αυτή το ρόλο τον κυρίαρχο. Και εκεί περιμένω αντίδραση από τον πάγκο. Εκεί περιμένω ο προπονητής να το πάρει το παιχνίδι. Δεν το πήρες φίλε το παιχνίδι. Δεν μας έδωσε την απάντηση που περιμέναμε. Και εξακολουθώ να αμφιβάλλω, αν μπορείς. Σέβομαι πάρα πολύ τον προπονητή του ΠΑΟΚ, όποιος και αν είναι αυτός. Το ξέρετε όσοι παρακολουθείτε τις εκπομπές 20 χρόνια. Σέβομαι απεριόριστα το θεσμό, τον άνθρωπο που έχουν επιλέξει οι θύνοντες, ο μεγαλομέτωχος, ο πρόεδρος, να βρίσκεται εκεί. Όμως πρέπει να μας δείξει πράγματα, αδερφέ, και δεν μας τα έχεις δείξει μέχρι τώρα. Με πολύ σεβασμό το λέμε για τη θέση. Ούτε έχουμε καμιά διάθεση για προπονητοφαγία, ούτε είναι αυτός ο ρόλος μας, ούτε να αφορήσουμε, ούτε να φέρουμε την καταστροφή. Όμως δεν μας έχεις δείξει πράγματα. Και επειδή αφουγκράζομαι τι γίνεται έξω, από τους ακροατές, από τον κόσμο, νομίζω ότι πολλοί κόσμος αμφιβάλλει, αν μπορείς. Χθες ήταν μια χρυσή ευκαιρία να πεις σε όλους, κοιτάξτε, εγώ είμαι εδώ. Ναι, ξέρω ότι ήμουνα σε μια μικρή ομάδα σε σχέση με τον ΠΑΟΚ. Ξέρω ότι είναι άλλο το διαμέτρημα, άλλες οι ευθύνες. Άλλο καράβι. Τεράστιο ο ΠΑΟΚ. Αλλά μπορώ. Χθες ήταν η χρυσή ευκαιρία να το αποδείξω απέναντι σε έναν κακό, σε έναν ντεφορμέ, σε έναν πολύ μέτριο αγωνιστικά Ολυμπιακό. Δεν το έκανες. Έχεις και εσύ μερίδιο ευθύνης. Και έτσι στις αλλαγές. Και στο ότι η ομάδα πήρε την όθηση από τον κόσμο, πήρε την τρέλα, πήρε το πάθος την Πέμπτη το βράδυ, αλλά δεν το είδαμε αυτό μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δεν είδα κορμιά να πέφτουν. Ήθελα να βλέπω τους παίκτες χθες να δίνουν αγώνα μέχρι την τελευταία εκμάδα της δύναμής τους. Δεν το είδα αυτό, παιδιά. Σας το λέω έτσι πραγματικά όπως μου βγαίνει. Τώρα, ξαναλέω, η καταστροφή δεν ήρθε. Και ούτε φύγαμε καμία 6-7 βαθμούς από την κορυφή, ούτε μας πέρασαν οι άλλοι, ούτε τίποτα. Όμως, χαμένες ευκαιρίες, αλλεπάλληλες. Χαμένες ευκαιρίες με το Λεβαδιακό, με τον Απόλλωνα, με τη Λάρισα και εχθές με τον Γαύρο. Εχθές είναι μια χρυσή ευκαιρία, τουλάχιστον στη χειρότερη τοχή. Αλλά εγώ ένιωσα ότι πήγε η ομάδα για να πάρει την ισοπαλία. Ότι δεν πήγε για να κερδίσει. Και το λέγαμε όλη τη βδομάδα. Φοβάμαι μόνο τον κακό μας σε αυτό. Δεν φοβάμαι αυτούς. Εμείς τους δώσαμε το δικαίωμα. Έστω με την καραμπόλα. Μη στέκεστε στο την γκολ. Τυχαία τέτοια μπαίνουν. Έτυχε εκεί τώρα η μπάλα να χτυπήσει το μπούτι του αλουνού και να μπει. Τι να κάνουμε. Εμάς σε αντίστοιχη φάση, ας πούμε, ο Βαρέλα δεν προλαβαίνει για λίγο. Η κεφαλιά που κάνει ο Μάτος στο τέλος, η φαλτσαριστή, περνάει λίγο έξω. Θα μπορούσε να πάει δοκάρι και μέσα. Εντάξει. Αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Η συνολική εικόνα όμως, περίμενα ειδικά μετά τον γκολ να υπάρξει
μεγαλύτερη αντίδραση. Δεν έχω βάλει τελεία καθόλου, τα λέω να τα προλάβω για να ανοίξουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε, αυτό έτσι κι αλλιώς δεν αλλάζει, εννοείται ότι δεν αλλάζει. Χθες κάναμε υπέροχες συνδέσεις με Νέα Υόρκη, με Βενεζουέλα, με Μελβούρνη, με Τορόντο, με Μόντρεαλ, με Γερμανία, με τα παιδιά στο Ανόβερο, με Σουηδία, με Ζυρίχη. Μια μεγάλη βόλτα, ο κόσμος το περίμενε με ενθουσιασμό το παιχνίδι, το πίστευε ο κόσμος. Πραγματικά, μετά τις 8.30 θα ανοίξουμε γραμμές, επειδή παίρνετε ήδη. Θα ανοίξουμε μετά τις 8.30, μην παίρνετε πριν το διάλειμμα, είναι κρίμα να περιμένετε στις διαφημίσεις. Με το που θα ακούσετε τις τελευταίες διαφημίσεις. Και από εκεί και πέρα, περιμένουμε σήμερα να δούμε τι θα κάνει η ΑΕΚ. Δεν μου αρέσει αυτό, θα ήθελα σήμερα να μην χρειάζεται να περιμένω να δω τι θα κάνει η ΑΕΚ, να είμαι πρωτοπόρος έτσι κι αλλιώς. Όμως, επειδή μου αρέσει να είμαι αισιόδοξος από τη φύση μου, δεν μπορώ να είμαι πεσημιστής. Δεν έχω να φοβηθώ αυτόν τον Ολυμπιακό. Ασχέτως που χθες δεν τον κέρδισα. Δεν έχω να φοβηθώ κάτι από αυτούς. Και το ότι εξακολουθούν και σκούζουν σήμερα για τον Κομίνη, δηλαδή απίστευτο. Εμ τους χάρισε σε τρεις περιπτώσεις, ειδικά οι δύο παιδιά, άντε. Ας πούμε ότι το πάτημα του ποδιού του Ασαριφάρ δεν το πήρε χαμπάρι, γιατί είναι τελείως το μουλοχτό, τελείως την φουστιά, το μαρκάρισμα, αυτό το κίνηση, να μην πω μαρκάρισμα, αυτό το πάτημα της τάπας, τον πατάει με την τάπα στο γκουτουπιέ. Οι άλλες δύο περιπτώσεις όμως, ειδικά το μαρκάρισμα στο Μάτος πάνω στη γραμμή του Αράουτ, που άμα αφήσει πατημένα τα πόδια του ο Μάτος, μπορεί να του σπάσει το πόδι και όπως πάει, λέει τι περιμένεις να δείξει κόκκινη. Και όπως καταλαβαίνετε, με μία αριθμητική υπεροχή αλλάζουν όλοι οι συσχετισμοί. Χωρίς να σημαίνει ότι για την ήττα ψάχνω τη δικαιολογία στο διαιτητή. Πρώτα είπα τα δικά μας τα αγωνιστικά. Περιμένουμε κάποια στιγμή το ανέβασμα των ατού. Και το ανέβασμα των ατού, την αγωνιστική άνοδο, την αφύπνιση του Αντελίνο που τόσο τον αγαπάμε, τόσο τον πιστεύουμε, τόσο πολύ προσδοκούσαμε και λαχταρούσαμε την επιστροφή του. Το σημαντικό δεν είναι να βάλει γκολ στο μάτς με τον Πανετολικό ή με τον Πλατανιά. Οκ, και εκεί ναι, αλλά θέλω από τον ηγέτη της ομάδας σε αυτά τα μάτς να πάρει την ομάδα στην πλάτη του. Να βγάλει το κάρο από τη λάσπη, να μπει μπροστά. Να μπει μπροστά, ηγέτης. Να είναι εκεί, να καταλάβουν και οι αντίπαλοι ότι εδώ υπάρχουν τεράστιες προσωπικότητες. Και ο ΜΑΚ, πρέπει ο ΜΑΚ να βρει το... Αν συνεχίσει έτσι... Δεν νομίζω ότι το καλοκαίρι θα κάνουμε την κίνηση για την απόκτησή του. Είναι ένας ΜΑΚ αγνώριστος μέχρι τώρα. Αγνώριστος. Όχι ότι είναι αδιάφορος, έτρεξε, πάλεψε και σαν μπακ κάποια στιγμή γυρίζει, βάζει μια κόντρα. Δεν λέω κάτι για τη φιλοτιμία τους ή για την όρεξή τους στην αγωνιστική. Ναι, αλλά όμως περιμένουμε από εσάς που έχετε μια ποιότητα ανώτερη των υπολείπων, που λέμε ότι είστε μια κλάση πάνω, να το αποδεικνύεται σε τέτοιου είδους παιχνίδια. Εκεί είναι που θέλω ο ηγέτης να αποδείξει τη στόφα του. Σε τέτοια μεγάλα μάτς είναι που θα τον νιώσει ο αντίπαλος. Περίμενα περισσότερα πράγματα τον Καλντουρί, έναν άνθρωπο που έχει παίξει ατελείωτους αγώνες στο καμπιονάτο, με στόφα, με τεχνική κατάρτιση. Περίμενα χθες να βγάλει πράγματα μέσα στο γήπεδο. Αρνητικός. Βλέπεις, δεν τραβάει. Βγάλ τον. Βάλε τον Αφάνα μέσα, ο οποίος την έχει την κάθετη πάσα. Να ταΐσει 2-3 πάσες τον Μπρίγιοβιτς. Βάλε τον Μπέλκα που είναι σε καλή κατάσταση. Θα εκτίσει την ποινή του με τον Ατρόμητο. Ναι, αλλά αφού χθες δεν τον έβαλες καθόλου όμως. Βάλ τον μέσα, δηλαδή, δεν ξέρω το σκεπτικό στις αλλαγές. Ο Μαωρίσιο επίσης μπορεί να μην ήταν χθες την τέλεια κατάσταση, αλλά είναι ένας άνθρωπος, ένας ποδοσφαιριστής εγκεφαλικός. Καθοριστικό στον χώρο του κέντρου. Και με τον Τζίμεροτ που χθες τρέχει πάρα πολύ, δεν έχουμε παράπονο, και ο Βαρέλα χθες είναι σταθερός, δεν κάνει λάθη, και ο Σαμπράνο χθες αλάνθαστος, στη φάση εκείνη να καμπιώχνει την μπάλα και πάει στον μπούτι του αλουνού. Περίμενα περισσότερα πράγματα όμως από τους πρωτοκλασσάτους. Και τώρα το μυαλό πρέπει γρήγορα να κάνει delete, να σβήσει αυτό που έγινε χθες. Και η ομάδα να πάρει συνεχόμενα τρίποντα. Μέσα έξω, μέσα έξω, μέσα έξω. Ακολουθεί πολύ σύντομα το μάτς με την ΑΕΚ στο ΟΑΚΑ. Και εκεί
θα πρέπει να καταλάβουν οι παίκτες το μάθημα που δόθηκε χθες. Ότι δεν γίνεται αν δεν πιάσεις μία απόδοση εφάμιλη του ρόστερ, εφάμιλη του ονόματος ομάδας εκεί πέρα μέσα, δεν πρόκειται να το πάρεις το παιχνίδι. Πρέπει να δείξουμε αποφασισμένοι, πρέπει να πάμε και να τα πάρουμε τα παιχνίδια μέσα εκεί. Έτσι κάνεις παρέλαση τίτλου, έτσι κάνεις παράσταση, έτσι φωνάζεις ότι είμαι εδώ. Παράσταση τίτλου έτσι κάνεις. Γεια σας, ήρθα, παίρνω το διπλό, είμαι ανώτερος, είμαι πρωτοπόρος γιατί έχω το καλύτερο ρόστερ, γιατί έχω την καλύτερη ομάδα. Δεν το δείξαμε χθες, δυστυχώς. Και υπάρχει φυσικά απογοήτευση και σε μένα και στον κόσμο και σε όλους. Ωστόσο, ξαναλέω, ναι μεν πίκρα και απογοήτευση, όχι απελπισία, όχι αφορισμός, όχι καταστροφή, γιατί παραμονεύουν αυτοί οι οποίοι όλο τον καιρό έχουν λουφάξει με το που θα κάνει το στραβοπάτημα η ομάδα να αφορήσουν, να λιδωρήσουν, να ευτελήσουν τον ΠΑΟΚ. Αλλά τους έχει καταλάβει ο κόσμος. Είπαμε, κριτική ναι. Και εμείς κριτική κάνουμε. Άλλο κριτική, άλλο ισοπαίδωση και εξευτελισμός. Συνέλθετε όμως γρήγορα από την ήττα αυτή, καταλάβετε ότι αδικήσατε τον εαυτό σας, ότι πικράνατε τον κόσμο, μιλάω στους ποδοσφαιριστές και στον προπονητή, αδικήσατε τον εαυτό σας, απογοητεύσατε για μία ακόμα φορά τον πρόεδρο που τόσο πολύ ήθελε αυτό το αποτέλεσμα, ξαναείπα για τον οχετό στα ρώσικα, το ότι είναι ξεφτυλισμένοι το ξέρουμε, απλά το αποδεικνύουν για μία ακόμα φορά. Το να γράφουν τέτοια πράγματα στα πανό. Θα πάμε σε διάλειμμα, θα επιστρέψουμε, υπενθυμίζουμε Climart, ό,τι θέλετε σε κλιματισμό, κλιματισμό Daikin, ο Κωνσταντίνος και ο Σες, κορυφαία εταιρεία στον κλιματισμό. Θα πάμε σε διάλειμμα και θα επιστρέψουμε, σήμερα δεν κληρώνω τίποτα, θέλω να έχουμε χρόνο να μιλήσετε όλοι. Αύριο θα δώσουμε και κρέατα, θα δώσουμε και διήμερο στις θερμές και τραπέζια στη Λαδόκολα και τα πάντα. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε άμεσα. Πάμε, πάμε να ανοίξουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς, να μιλήσετε εσείς. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. 2310-287-888. Παρεπιπτόντως ξέχασα να πω, το είχα σημειώσει. Περάσανε χούλικαν στο Ολυμπιακού, σπάσανε τα γραφεία του Έθνους στην Αθήνα, πετάξανε κόκκινη μπογιά, καταστρέψαν αυτοκίνητα. Ατιμορρησία παντού. Δεν τους αρέσει το Έθνος. Γνωρίζετε ποιος είναι ιδιοκτήτης, έτσι, του Έθνους. Πάμε, πάμε να ανοίξουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς, 2310-287-888. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Να φύγει. Πες το, ποιος. Σε ακούω. Ναι, να φύγει. Δεν θα σου κάνω το χατήρι. Δεν θα σου κάνω το χατήρι. Πρωί, πρωί. Να φύγει ο Λουτσέσκου. Να φύγει ο άνθρωπος. Ρε σήκωστη. Ο άνθρωπος είχε ταβάνει την Ξάφη. Είναι ένας προπονητής να πάρει, ας πούμε, τον Απόλλωνα Καλαμαριάς να του βγάλει στην πρώτη εθνική. Μέχρι εκεί. Εχθές ο Ήβιτς ή ο Άγγελος θα είχαν αυτή τη διαχείριση. Θα μας τρελάνει. Βγάζει τον Μαουρίτσιο και βάζει τον Σάχοφ. Ο άνθρωπος που βρίσκεται, ρε Σικωστή. Απλά δεν γίνεται κάθε φορά που ο προπονητής δεν είναι αυτός που πρέπει. Συμφωνώ μαζί σου ότι είναι κατώτερος των προσδοκιών. Να λέμε ο Τάδε θα είχε κάνει αυτό. Ο Άγγελος εκείνο. Ο Ήβιτς εκείνο. Αυτό πρέπει να το ξεπεράσουμε. Δηλαδή, να το ξεπεράσουμε. Δηλαδή, δεν κάνει για τον ΠΑΟΚ άνθρωπος. Άλλο αυτό. Αλλά κάθε φορά να γυρίζουμε για να λέμε ο Μπερέτα έτσι. Ο Μπόλωνη έτσι. Δηλαδή, όχι, δεν μπορούμε να ζούμε με το παρελθόν. Και δεν το λέω μόνο για τον Άγγελο, το λέω για τον Ήβιτ. Το θέμα είναι αυτός τι κάνει. Καταλαβαίνεις, αυτός δεν μπορεί, δεν μπορεί ο άνθρωπος. Δεν μπορεί για τον ΠΑΟΚ. Είναι λίγος. Χθες ήταν μάτς αποδείξεων. Περίμενα χθες. Πιστεύω ότι με μια καλύτερη διαχείριση θα πηγαίναμε καλύτερα. Άσχετα που βάλανε ένα γκολ από το πουθενά. Τυχερό. Το μάτς ήταν για 0-0 εχθές. Ναι. Δεν τράβηξε. Δεν τράβηξε και η ομάδα. Πώς να το κάνουμε. Δεν τράβηξε η ομάδα. Ήταν για 0-0. Αλλά έχει μερίδιο ευθύνης μεγάλο. Δεν μπορεί να πάει ο ΠΑΟΚ μπροστά με αυτόν τον προπονητή. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο, δεν έχω τίποτα μαζί του. Όχι, αλίμονο, τι... Το κολοδάχτυλο που έκανε στην 4 το ξεπέρασα. Άστο. Εντάξει. Δεν κάνει. Τα είπαμε, αυτά τα έχουμε πει. Και όταν ήρθε, το θέμα είναι να δείξει πράγματα. Μέχρι στιγμής δεν έχει δείξει. Και κάποια στιγμή θα τελειώσει και η δικαιολογία ότι ξέρεις κάτι, δεν είναι δική του η ομάδα. Δεν είχε φυσική κατάσταση, ναι. Είχε διακοπή, πέρασε ο καιρός, πέρασαν οι μήνες. Πρέπει να μας αποδείξει πράγματα. Δεν το έχει κάνει. Τα ίδια θα λέγαμε για τον οποιοδήποτε. Δεν έχουμε κάτι πει. Είναι αυτό που λέει
στην Παλαιά Διαθήκη. Μανέ θεκέλ φαρές, εμετρήθης, εζυγίστης και ευρέθησε λυπής. Με αυτή την ατάκα φεύγεις, οτιδήποτε άλλο πεις θα είναι κατώτερο. Φεύγω. Φιλιά, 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 έγραψες. Yeah, yeah. Πάμε παρακάτω, καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Καλώς το παιδί. Εγώ σου είχα πει και παλιότερα ότι οι παίχτες αυτοί δεν θα ξαναπαίξουν με αυτόν τον προπονητή γιατί δεν έχουν πάρει χαμπάρι. Αυτός ο προπονητής θέλει να μας το φέρουν από την αρχή της χρονιάς, κράξαμε, μας φέραν τον άλλο τον απίστευτο, τον απίθανο, για να μην μπορούμε να πούμε τίποτα να τον διώξουν, να το φέρουν σαν μεσία δηλαδή. Να φανεί ανώτερος λοιπόν, από τον προηγούμενο που ήταν τελείως ανύπαρκτος. Το σχέδιο είναι προγραμματισμένο, δεν πρέπει να φύγει ο Λουτσέσκο, πρέπει να φύγει αυτός που τον έφερε. Ναι. Αυτός που τον έφερε πρέπει να φύγει. Ο Μίχελ. Γιατί τι σύρεσε από την Ξάφη. Πες όνομα, πες όνομα. Ο Ξάφης Ξάφη ναι. Ή το κολοδάχτυλο που μας έκανε εμάς. Τι σύρεσε από αυτόν τον άνθρωπο δηλαδή τώρα. Αυτός ο άνθρωπος που σας το είπα, έχει χάσει τους παίχτες από την αρχή. Επειδή έχω παίξει μπάσκετ και όταν με έκανε προπονητής, εμένα έτσι έπαιζα. Έτσι έπαιζα. Ναι. Τι να πω, να το χαιρόμαστε. Να το χαιρόμαστε. Έτσι και είχαμε Αναστασία χθες, αυτό που διχάζει, ναι, αυτό που διχάζει, αν τον είχαμε χθες, θα ήταν 0-3 στο 20 και διακοπή. Με τέτοιο υλικό, να κάνεις τέτοιες αλλαγές, να κάνεις τέτοιο σύστημα ομάδος. Άσε μας ρε φίλε τώρα. Δηλαδή, εγώ με δουλειά που κάνουμε και ασχολούμαι. Και κάθομαι και τρέχω από εδώ και τρέχω από εκεί. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ασχολούμαστε με την ομάδα, όχι με τον προπονητή. Όχι, αυτό όχι, είναι... ασχολούμαι με τη διοίκηση, με τον τρόπο που διοικεί. Η Βάσα Βίδη ξύπνα. Καθάρισε την ομάδα, βάλε Ισαρίδη μέσα να φέρει ένα προπονητή στο προκοπή. Δεν είναι κατάσταση αυτή. Εντάξει, θα φάνε χρήματα, αλλά πόσα πια. Εντάξει, μας έχουν φάει τις ζωές μας, μας έχουν φάει. Έγινε, Κωνσταντίνε. Είμαι αυτός που περιμένουν να χάσει η ομάδα για να βγω και να γκρινιάξω. Αυτός είναι. Άιντε, Κωστή. Γεια χαρά. Άιντε, γεια χαρά. Καλημέρα, χαρά. Δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Γεια χαρά. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Μήπως γνωρίζετε για ποιο λόγο πάω χθες τελικά δεν μπόρεσε άλλη μια φορά να πάρει αποτέλεσμα μέσα εκεί. Για πες. Γιατί ο Κωστή έχουμε ένα προπονητή φάντασμα που έχει κάνει τις παίκτες να μοιάζουν για φαντάσματα, ενώ δεν είναι. Κρίμα, λοιπόν, χθες ήταν μεγάλη ευκαιρία, Εμμανούλη. Κωστή, το είπα προχθές ότι αν ο Λουτσέσκο δεν πάει χεσμένος, έτσι που το είπα, δεν θα πάρουμε τίποτα. Πήγε όντως έτσι. Ναι. Δηλαδή, σφιγμένος. Ας κάνει... πούμε σφιγμένος για να μην λέμε. Φοβισμένος. Τώρα Κωστή, τέλος πάντων. Αλλά το θέμα ξέρεις που είναι ότι οι αλλαγές που έκανε φάνηκαν για όλη μια φορά πόσο λίγος πλέον είναι. Στο είπα, στο λέω και θα το λέω συνέχεια ότι ο Λουτσέσκου δεν έκανε ποτέ για εμάς. Μπορεί να κάνει για την Ξάνθη, μπορεί να κάνει για τον Ατρόμητο, για μεγάλη ομάδα και για εμάς δηλαδή, δεν κάνει. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι τουλάχιστον δεν έχουμε μείνει πίσω σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες. Αλλά αν δεν κάνεις εμφανίσεις δυνατές, να πας να κερδίζεις τα παιχνίδια εκεί μέσα, να σε φοβούνται πλέον, έτσι. Δεν πρόκειται να πάρεις πρωτάθλημα έτσι. Συμφωνώ με τον προηγούμενο, Σαββίδη, διώξε αυτούς που φέρουν αυτούς τους προπονητές που δεν είναι τίποτα για μας. Συγκεκριμένα μιλάμε. Ας μην αφήνουμε έτσι να ορίτε. Ο Μίχελ τον έφερε. Δεν έχουμε κανένα λόγο. Δεν καλύπτουμε κανέναν. Είναι επιλογή Μίχελ. Και μάλιστα πεισματικά τον ήθελε από την αρχή. Και στράβωσε όταν επέλεξε. Λάθος φυσικά που επελέγει ο Στανόγεβιτς. Αλλά θεωρώ ότι το λάθος δεν πρέπει να διορθώνεται με ένα άλλο λάθος. Να το πω έτσι απλά. Όπως επίσης ο ίδιος είναι που έλεγε δεν θέλουμε μεταγραφές, τελειώσαμε. Είμαστε μια χαρά. Έγκλημα. Έγκλημα. Γι' αυτό και έχει μπει στο περιθώριο. Διώξε αυτούς, κάνε ομάδα από μέσα. Έγινε, τσουκνίδα. Μπορεί να είσαι δυνατός όπως είσαι για να πας μπροστά. Σε χαιρετώ. Bye. Πάμε παρακάτω να μιλήσει όλοι. 2310-287-888. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Λοιπόν, δεν θα σου πω τίποτα για το παιχνίδι. Ξέρεις την άποψή μου για όλους αυτούς. Για τον προπονητή. Θα σου πω μια άποψη άλλη, ας πούμε. Και τη λέω σε σένα, σαν παράπονο στον Κωστή, στον φίλο μου, στον αδερφό μου, σε αυτά. Ναι. Δεν θέλω να ασχοληθεί κανένας με αυτό το θέμα που θα πω εγώ. Λοιπόν, Πάμπλο Γκαρσία φύγε από την ομάδα του ΠΑΟΚ, πήγαινε στην Ισπανία, πάνε σε μια ομάδα ισπανικά. Μία μόνο ισπανικά να συμπάσχει και σε πάρουν κάποτε προπονητή και έρθει στον ΠΑΟΚ και κάνεις μεγάλα πράγματα όπως κάνεις αυτή τη στιγμή στην ΚΑΠΑ 20. Ευχαριστώ την αγάπη μου. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας.
Καλημέρα. Καλό το παιδί. Τι κάνεις, Κωσί? Είσαι ο? Ο Πόντιος. Έλα, Πόντι. Έχω να βγω καιρό, συγχαρητήρια την εκπομπή, άλλαξε κανάλι, έλειπα εγώ. Να σε καλά, να σε καλά. Γύρισα πάλι στην Κρίνια, ρε φίλε. Ξέρεις τι να σου πω. Δεν λέω ότι όλοι τους έσκουαν για τον ΠΑΟΚ. Για μας ούτε ο Τούντορ έκανε, ούτε ο Σάντος όταν ήταν ο Σάντος που θα έκανε για πολλούς. Καλά. Ο Άγγελος δεν κάνει. Δεν κάνει κανένας για μας. Να σου πω κάτι όμως. Άλλο... Ναι, ναι. Όχι, μόνο μία μικρή παρατήρηση. Ναι. Άλλο διαμέτρημα ο Τούντορ και άλλο ο Σάντος, φίλε. Έτσι, ή ο Αναστασιάδης. Ναι, φίλε, δεν διαφωνώ. Εγώ σου λέω σαν προπονητές. Ναι. Θυμάσαι, πες μου, ποιο δεν κράξαμε, ποιο δεν βρίζαμε, ποιο δεν λέγαμε να φύγει. Μέχρι και το Σάντος. Μέχρι και το Σάντος. Αυτό εκεί θέλω να καταλήξω. Εχθές, ρε παιδιά, έβλεπα άλλο παιχνίδι. Δεν ξέρω, λέτε ότι δεν κάναμε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Ο Μαωρίσιο, δεν είπα ο αυτό. Βιερίνια, είπα το πρώτο ο Κακουρί, 20 λεπτό είχαμε... Στο 30 λεπτό, ρε παιδιά, τους παίζαμε. Για μένα, αυτό σαν, είπα, ναι. Σαν Θόδωρος, το μεγάλο λάθος ήταν άλλο του προπονητή. Ήτανε, πρώτα απ' όλα, η εντεκάδα, που για μένα ο ψηλός δεν έπρεπε να παίζει εχθές. Δεν έπρεπε να παίζει να βάλει το Μακ κορυφή. Ο Μακ μπροστά και να είσαι μπροστά στραπή, γιατί τον είχαν φάει. Ο άλλος ήταν 2-5, ρε παιδιά. Τον πήρε μια κεφαλιά και δεν το ξέρω. Ναι, τον είχε σβήσει. Δεν, δεν τροφοδοτήθηκε κιόλας. Δεν διαφωνώ, αλλά δεν τροφοδοτήθηκε κιόλας. Ναι. Δεν διαφωνώ. Εκεί που το τροφοδοτήθηκε στο πρώτο 20 λεπτό τρεις φορές, ήταν σε λάθος θέση, ρε Κώστα. Ναι. Αν λέω κάτι. Τρεις φορές δεν τις θυμάμαι. Θυμάμαι τη μία που γίνεται από αριστερά και του πιάνει το σουτ κατευθείαν. Αυτή θυμάμαι. Τις άλλες δύο φορές. Όχι, και τις άλλες δύο που δεν μπήκε στο πρώτο δοκάρι που του την κάνανε. Κράζαμε τον κλάδο. Δεν τη λες φάση. Χειρότερα κάνει. Και για μένα, το μεγάλο λάθος γίνεται από το Σαββίδη. Ή να στηρίξει τον Λουτσέσκου μέχρι τέλους, ή να το διώξει τώρα. Δεν γίνεται, ρε παιδιά, κάθε φορά να φεύγει προπονητής. Δεν κάνει προπονητής. Έφυγε ο Τούντορ, το βρίζαμε. Κι εγώ ένας από αυτούς ήμουνα. Ναι. Έλεγα δεν κάνει, δεν πάμε. Κάναν υπομονή στη Γαλατά, παίζει μπαλάρα. Δηλαδή δεν κατάλαβα, σε εμάς μόνο δεν κάνει κανένας. Ναι. Εγώ άλλο φοβάμαι. Συμφωνώ με τον Γκαρσία. Θα τον ήθελα τον Γκαρσία να φέρει και τον Λίνο να κάνουμε ένα team γερό, δυνατό. Αλλά ρε παιδιά, να το φάμε σε τρεις μήνες. Στα δύο πρώτα στραβοπατήματα θα υπάρχει. Θα το εκεί. Φάμε. Ναι, εγώ αυτό δεν θέλω. Δεν θέλω να το φάω τον άνθρωπο. Ο Γκαρσία, ξέρετε οι ακροατές πόσο πολύ τον αγαπάω. Θα σου πω το εξής. Ο Γκαρσία δεν θα πρέπει να καεί, φίλε, κατευθείαν σαν πρώτος. Θα πάει λέω. Σαν βοηθός σε αυτόν που θα έρθει το καλοκαίρι. Αυτόν που, αν μπράβο, έτσι, να δει λοιπόν, κάποιος, θα... αυτόν που λέγανε από πέρσι που θέλαμε να φέρουμε, πόσο λέγανε εσύ. Που ήταν προπονητής σου Γκαρσία. Να έρθει εκείνος που είναι τώρα ελεύθερος. Για τον Αγκύρε λες. Ναι. Ναι. Να έρθει αυτός, να κάτσει ο Γκαρσία μαζί του βοηθός. Άλλος θα έρθει το καλοκαίρι. Άλλος θα έρθει το καλοκαίρι. Δίπλα στον ναι, οποίο ρε, Κώστα, θα περιμένουμε θελήσει... το καλοκαίρι. Πάλι τα ίδια ξανά μανά. Πάλι χρονιά χαμένη. Γιατί ρε παιδιά, έχουμε το καλύτερο ρόστερ. Με τον Ανδρούτσο μας παίζανε ρε παιδιά. Μα αυτό γι' αυτό λέω ότι ήταν χθες τεράστια ευκαιρία. Και ήταν κατώτερη και ο προπονητής και οι παίκτες. Και ο προπονητής. Δεν αντιλέμε για τις αλλαγές μόνο. Πες μου ποιος δεν θα ήθελε μέσα από το ΜΑΚ με το Βιερίνια δεξιά-αριστερά. Που κράζουμε τώρα. Ναι, μα δεν εκμεταλλεύτηκαν την ευκαιρία που τους έδωσε όμως. Αυτό, για μένα το λάθος. Δεν λέω ότι φταίει μόνο ο προπονητής. Δεν είπαμε ότι φταίει μόνο ο προπονητής. Είπαμε κατώτερα τα ατού περιμέναμε χθες από Μακ, από Βιερίνη, από Ελκαντουρί. Μεγάλο παιχνίδι. Ένας από τους τρεις, αν έπαιζε στις δυνατότητές τους χθες, αν ήταν στο 10 και όχι στο 4, τότε θα είχαμε άλλη εικόνα. Παρόλα αυτά στο πρώτο 25 λεπτό. Ακριβώς παρόλα αυτά στο πρώτο 25 λεπτό είχαμε την πρωτοβουλία. Τα τριγωνάκια, το 1-2, τους είχαμε χαζέψει. Αλλά εκεί σταμάτησαν. Έγινε πόντι. Γιατί να πέσουν αυτοί. Άντε παιδιά, σε χαιρετώ. Και πιστεύω θέλει υπομονή. Προχωράμε. Θέλει υπομονή, δεν ξέρω. Προχωράμε. Γεια σου. Πάμε γεια παρακάτω. 23-10-287-888. Καλημέρα. Ναι. Γεια σου Κώστα. Καλώς το παιδί. Χαμήλωσε, σε παρακαλώ πολύ, αν θέλεις το ραδιόφωνο στο βάθος, γιατί... Καλή εβδομάδα, Κώστα. Καλή εβδομάδα, έλα. Το όνομά σου? Θέλω, Κυριάκος. Έλα, Κυριάκο. Έχουμε ξαναμιλήσει από τον Αρένα. Ναι. Θα σου μιλήσω εκτός ποδοσφαίρου για μια έκκληση για μαγείρεμα, γιατί είσαι άτομο ευαισθητοποιημένο. Πες μου. Πρόκειται για μοπετάλι για ένα παλικάρι που είναι στον Παπα-Νικολάου. Ναι. Χρειάζεται 6 φιάλες αίμα. Αίμα ή αιμοπετάλια? Αίμα, συγγνώμη. Ωραία. Πες μου λίγο όνομα τεπώνυμο, μπορούμε? Ναι, βέβαια. Μιχάλης Παπαδόπουλος. Ναι. Τάση από Λέφωμα. Και είναι στον Παπα-Νικολάου. Ωραία. Κάνε μου μια χάρη, σε παρακαλώ πολύ. Στο διάλειμμα των 9, ξαναπάρε τηλέφωνο να μιλήσουμε εκτός αέρα.
Όχι. Εντάξει. Έγινε Κώστα μου. Ξέρω πολύ ωραία, ωραία. Αλίμονο, αλίμονο. Πάμε παρακάτω. Αυτά είναι τα σημαντικά, αυτά είναι τα σοβαρά. Για το πανό, είπα φίλε Χρήστο, δεν άκουγε την αρχή. Τα παιδιά, τι να κάνουμε δηλαδή. Δεν, μπορούμε να, δεν μπορώ να ξαναλέω τα ίδια πράγματα. Οκτώ μπήκαμε για εκπομπή, δεν μπήκαμε για παρατέταρτο. Δεν είπε λέει για το πανό. Φίλε, εσύ δεν άκουγε. Είπα, εμετό. Πανό εμετό, οχετό. Να πεθάνει Σαββίδη και η οικογένειά σου να καεί στην κόλαση. Δηλαδή είναι αυτός ο εγκέφαλος που το σκέφτεται, είναι άρρωστος, παιδιά. Είναι σάπιος, είναι σαθρός. Είναι εκμαυλισμένος ο εγκέφαλός του. Αλλά ο Σαββίδης πονάει. Τα είχαν τακτοποιημένα, μια χαρά με το συνεταιράκι τους. Βγαίνανε στο Champions League, παίρνανε τα φράγκα. Βγάζαν τον άλλο στο Champions League, αποκλειότανε. Ο, δεν έχω μαντήλι να κλάψω. Ο συνέταιρος και ήταν μια χαρά τακτοποιημένα. Τακτοποιημένο μέχρι και ποιος θα βγει UEFA, μέχρι και ποιος θα πέσει. Τα πάντα όλα. Και ήρθε αυτός ο τρελός, αυτός ο πεισματάρης, ο ξεροκέφαλος και τους έχει κάνει άνω κάτω και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Γράψτε πανό! Γράψτε, δεν πειράζει. Πάμε, καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Κωστή. Έλα, γόρι μου, έλα. Καλημέρα, Άκης. Έλα, Άκη, έλα. Τώρα δεν είμαι λίγο βρεχνιασμένος μου, γιατί ήμουν χθες στον αγώνα, έτσι, το έχω πει. Είσαι ήδη, είσαι κάτω ή επέστρεψες? Μόλις, τώρα ήρθε η ώρα. Ναι. Λίγη ώρα. Λοιπόν, Κωστή, μου χαλάσανε αυτή τη βραδιά χθες, θα σε έπαιρνα από εκεί. Σ' είπα ότι θα σε πάρω, αλλά μετά δεν σε πήρα. Εγώ πήγα και στη K20. Ναι. Στον Παύλο. Φοβερά πράγματα κάνει ο Μάρκος. Και η K15 που έκανε πραγματικά παπάδες στο εξωτερικό. Ναι, το έπεσε αυτό. Τι να πρωτοπώ, αδερφέ, έχω 40 πράγματα. Εγώ χθες το βράδυ το έμαθα. Τι να πω, καμαρώνουμε για τα παιδιά αυτά. Με την κοπεχάγη που παίξαμε, έτσι. Ναι, ναι, καμαρώνουμε. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, έχετε όλοι δίκιο. Εσείς που μιλήσατε, γιατί μιλήσατε αγνά γι' αυτό. Μα κανένας δεν θεωρώ ότι κάποιος έχει δύο τέλειες αυτά που λέει. Όχι, όχι. Μπορεί να έχει συμπάθεια κάποιος στον Άγγελο ή στον Μπολονί ή στον, ξέρω εγώ, στον Σάντος. Άλλο αυτό. Αλλά νομίζω ότι πάνω απ' όλα ενδιαφέρει η ομάδα. Δεν στέκομαι στα άτομα, παιδιά. Και άλλες εκπομπές παίρνουν αυτοί. Άσε τώρα. Okay, άσε να λέμε πώς είναι τα πράγματα. Ξέρουν εδώ πέρα δεν είναι. Εδώ βγαίνουν πιο αγνοί φύλαβοι, θα πω εγώ. Λοιπόν, όλοι στεναχωρημένοι είναι. Εγώ μέχρι και το 70 περίμενα να είμαστε 0-3. Οι ίδιοι οι Ολυμπιακοί δίπλα μου που ήταν, γιατί είναι μοναδικός παοξής εκεί μέσα, όλοι είχαν βρέξει και την κάλτσα τους από το φόβο. Όλοι παραμιλούσαν, λέει, τι ομάδα είναι αυτή που έχουμε. Αυτοί που έχουνε, όχι εμείς, πρόσεξε. Καταλαβαίνεις τώρα αυτό που είπαν τα παιδιά και το έλεγα εγώ και από πριν, κάναμε δύο μεγάλα λάθη. Και εγώ τα είπα και τα λέω εκεί που πρέπει. Καταλαβαίνεις τι λέω. Ναι. Έτσι. Ο Ενρίκε είναι το πρώτο λάθος που έφυγε. Γιατί τον δώσαν τον Ενρίκε. Αυτό δεν μπορώ να το χωνέψω. Ναι. Δηλαδή τόσο υπερομάδα είχαμε και λέμε ας δώσουμε και δύο-τρεις, ρε. Δεν πειράζει. Δηλαδή κρατάς ρε Λουτσέσκου εσύ που είσαι προπονητάρα, κρατάς αυτόν εδώ για να μην σου τη λένε τώρα εγώ και δεν νομίζω αυτοί. Ότι είναι η απόφαση Λουτσέσκου να φύγει ο Ερίκ ή να μείνει. Είναι η απόφαση του τεχνικού διευθυντή. Το έπεσε, μπράβο. Ναι. Όταν είσαι όμως προπονητής σε μια ομάδα λες... Ναι, μπορεί να θες βέτο και να πεις όχι δεν φεύγει αυτός. Αν φύγει αυτός, πάει και εγώ. Λοιπόν, εκεί, από εκεί ξεκινούν όλα. Άρα δεν έχεις αυτά που πρέπει. Λοιπόν, και επειδή δεν έχεις αυτά που πρέπει, Ιβάν, άιτε στο καλό πέστονα, γιατί κρίμα με το Λιβαδιακό παίζαμε χθες. Έκαναν καθυστερήσεις, πετούσαν την μπάλα έξω, τα ball boys κρύβαν την μπάλα σε διαφημιστικές πινακίδες και στο τέλος έκαναν γύρο θριάμβου. Δεν ξέρω εσείς πώς το είδατε από την τηλεόραση, γιατί εγώ σου είπα, το βλέπω από μέσα. Αυτό που είδα η Λαμία ήταν καλύτερη ομάδα από αυτούς. Η Λαμία. Πρόσεξε, ναι, που αλλά... έπαιξε με 4-0 που είχα. Κι όμως, δεν τους κερδίσαμε, αδερφέ. Και όχι μόνο τους κερδίσαμε, ούτε καν χειρό. Εγώ δεν στεναχωριέμαι μόνο. Άκουσε. Εγώ και στην ήττα είμαι και στην νίκη είμαι και στην σκοπελιά. Δεν τρελαίνομαι. Εννοείται ότι είμαστε εκεί. Δεν τρελαίνομαι. Εννοείται ότι είμαστε εκεί. Και να σου πω κάτι. Μετά το χθεσινό, επιβεβαιώθηκε και μετά το χθεσινό, παρά την ήττα, το ξαναπώ, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα από αυτούς. Εγώ χτυπάω Κωστή. Ότι δεν έχω τίποτα από αυτούς να ζηλέψω. Ότι είμαι ανώτερος. Άσχετα που χθες έχασα το παιχνίδι. Σου είπα κάτι, είπαν και ορισμένοι φίλοι πριν. Η K20 μπήκε μέσα με το κεφάλι ψηλά. K20.
Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Έγινε, Άκη. Έγινε. Είναι ο μάγειρας. Έγινε. Σε χαιρετώ. Καλημέρα. Να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Δεν κάνουμε διάλειμμα. Μην σας κόψω. Θα τους πούμε τους χορηγούς. Μας ενδιαφέρει να υπάρχει ροή και να μπορείτε να μιλήσετε όλοι. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Τι κάνεις, καλά, είσαι καλά. Έλα, έλα, Ανδρέα. Έλα. Ρητορική, ρητορικό το ερώτημα. Τώρα, τι κάνεις. Έχουμε μπει στο, έχουμε να κάνουμε δουλειά και έχουμε μπερδέψει τα αυγά και τα καλάθια εδώ πέρα. Δεν ξέρουμε τι μας γίνεται. Τα έχουμε κλείσει όλα και έχουμε πει πολλές φορές. Μας επηρεάζει άμεσα ό,τι γίνεται με την ομάδα, στην καθημερινότητά μας. Βρέχει και θα αρχίσει και η βροχή τώρα. Κλαίει και ο ουρανός, κλαίει. Επίσης, συγγνώμη, Ανδρέα, να πω κάτι που το ξέχασα. Περιμένω τον πρώτο κακαλάτο διαιτητή, τον πρώτο που θα έχει. Ουμπαλά που θα φοράει παντελόνια, όχι για να μην κρυώνει τα μπουτάκια του, μόλις ακουστεί το αντεθνικό σύνθημα, να διακόψει το παιχνίδι και να τελειώνει η ιστορία, να σηκωθεί να φύγει. Στο πρώτο βου που θα ακουστεί, να πει τέλος, κύριοι! Τα μαζεύουμε και φεύγουμε. Περιμένουμε από τον κύριο Γραμμένο, που είναι ο νέος πρόεδρος της ΕΠΟ, να βγάλει ένα κανονισμό που να λέει: με το που θα ακουστεί η πρώτη συλλαβή, μείον τρεις στο παιχνίδι, άλλους τρεις αφαίρεση. Ευχαριστούμε πολύ, γεια σας. Μόλις ακουστεί αντεθνικό σύνθημα. Αυτό ήθελα να πω, το ξέχασα. Έλα ρε Ανδρέα. Πολιτική ορθότητα, τέλος πάντων, να μην σχολιάσω. Πριν το παιχνίδι, χθες έγινε και κάτι άλλο. Επιτέθηκαν στα γραφεία. Το είπα, ναι, στο Έθνος. Σπάσαν τζάμια, πετάξαν κόκκινες μπογιές, κατέστρεψαν τα αυτοκίνητα των εργαζόμενων εκεί. Αυτό σε εισαγωγικά ο πόλεμος περνάει σε ένα άλλο επίπεδο πλέον. Έτσι. Εδώ και καιρό έχει γίνει αυτό, Ανδρέα, βέβαια. Λοιπά, ναι. Ναι. Λοιπόν. Απλά εμείς στεκόμαστε στο αθλητικό κομμάτι, γιατί είναι μηντιακό, πολιτικό, ναι, που δεν είναι ο δικός μας ρόλος, ούτε το φόρτε. Τα αναφέρουμε, αλλά δεν θέλουμε να το παίξουμε πολύ ξέροι και μυαλοπόλιδες. Να σας πω ότι για πολιτική, να σας πω, βλέπετε τι γίνεται. Στον τομέα. Έτσι, γιατί, ναι. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα απλά μαθηματικά και αρχίζουμε και βαθμολογούμε. Παίκτες, αρχίζουμε και βαθμολογούμε οργανισμό. Πώς δούλεψε ο οργανισμός να πάει, να έρθει και λοιπά, εκεί οι προπαγάνδες και λοιπά. Λοιπόν, προπονητή, έχουμε τίποτα άλλο. Να βαθμολογήσουμε. Γιατί και μπορεί ο παίκτης να θέλει, αλλά το σύστημα να μην τον ευνοεί να αποδώσει. Το σύστημα της ομάδας εννοείς. Εννοείται. Ναι, ναι, και ναι. Το σύστημα, αυτό εκεί εγώ το εντοπίζω. Δεν ξέρω, έχω άδικο Κωστή. Δηλαδή, πίνω άλλος παικταράς, θέλω να τρέξω. Άμα σε βάλω ρε φίλε σε θέση που δεν μπορείς να, δεν σου επιτρέπεται να τρέξεις. Πώς θα δώσεις εσύ αυτό που έχεις να δώσεις. Ναι. Εγώ δεν θέλω να μιλήσω ας πούμε για τον Εντρίκη, ας πούμε. Δηλαδή βλέπεις τον Μπρίγκεβιτς, τον κολτζή της ομάδας που έψαχνες χρόνια. Χρόνια έψαχνες ένα τέτοιο κολτζή. Και δεν τροφοδοτείται. Και σου ψάχνετε. Λέει ότι. Και πρόσεξε, πότε έχει ξαναγίνει αυτό σε τέτοιο επίπεδο. Μιλάμε παίκτης εθνικής, έτσι. Και όχι τυχαίας εθνικής, μουντιαλικής εθνικής πλέον, ας πούμε. Ακριβώς. Λοιπόν, να λέει, έχω Εντρίκη δίπλα μου, ρε, με τροφοδοτεί, είναι τρελός, μου δίνει γκολ. Και έχεις αυτό το τέλος πάντων, λοιπόν, επειδή θα πάει μακριά. Και επίσης είπε ο άνθρωπος ότι όταν πάρω τις πάσες θα κάνω αυτό που πρέπει. Πρέπει όμως να τροφοδοτηθώ κιόλας. Λοιπόν. Πρόσεξε, δεν τον βγάζουμε λάδι τον Μπρίγκοβιτς. Περιμένω περισσότερα από αυτόν. Περισσότερο συμμετοχή στο παιχνίδι. Αλλά όταν αναζητούμε, όταν αναζητούμε τα αίτια. Όλοι, δεν γίνεται να τα φορτώνουμε όλα στον προπονητή ή όλα στους παίκτες μόνο ή όλα στο διαιτητή, έτσι. Είναι μοιρασμένα τα. Έχει ο καθένας ένα μικρό ή μεγάλο κομμάτι. Έχει ο καθένας ένα μικρό ή μεγάλο κομμάτι πίτας. Αυτό απλά θέλω, όταν δηλαδή, έχεις, Ανδρέα, ένα τέτοιο όπλο, φροντίζεις. Δεν λέω να χτίσεις την ομάδα πάνω σε αυτό. Αλλά όταν έχεις ένα σαν τον Μπρίγκοβιτς, φροντίζεις να δημιουργήσεις την υποδομή μέσα στο γήπεδο. Να πάρει 3-4 πάσες σε επίκαιρη θέση. Αφού ξέρεις ότι στις 4 πάσες τις 2 θα τις κάνει γκολ. Ναι, ρε Κωστή. Δηλαδή. Να σου πω όμως κάτι, ρε Κωστή, για να μην κρυβόμαστε, αδελφέ μου. Καλέ μου. Δηλαδή, ξέρεις πόσο αγαπάω. Να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Είναι ένας προπονητής, σαν προσωπικότητα και προπονητική ακόμα. Και προπονητική κυρίως δηλαδή. Λοιπόν, πρέπει να είναι και ανώτερος από τους παίκτες δηλαδή, ας πούμε. Καταλάβες. Ναι. Όχι ότι ο Λεμονής είναι ανώτερος, ξέρω εγώ, από. Δεν λέω, εμείς τους κάνουμε μάγκες και βλέπεις ότι δεν ασχολούμαι καθόλου με τους άλλους. Έτσι. Φυσικά. Αλλά κάπου βλέπεις ότι χωλαίνει, κάπου βλέπεις ότι χωλαίνει και αυτό κάποια στιγμή θα ξεσπάσει. Και για να μην πάει η χρονιά τζάμπα πρέπει να ληφθούν μέτρα. Όσον αφορά τώρα, και για να κλείσω, με εμάς με τους οπαδούς και με τους φιλάθλους και με την αγαπημένη μας πόλη, με όλη τη Μακεδονία, έχω να κάνω μια πρόταση στο Γιώργο το Σαββίδη που παίρνει πρωτοβουλίες. Ωραία. Από εδώ και πέρα, μέχρι τον Άγιο Βασίλη που λες και εσύ να πούμε, μέχρι να βγουν οι Άγιο Βασίλη στις βιτρίνες, σε κάθε κεκλεισμένο μάτς θηρών στην Τούμπα, να μπουν 2-3 γιγαντοοθόνες, 1-2-3 όπως όσες θέλει να πούμε, λοιπόν όσο αντέχει να πούμε, να μπουν γιγαντοοθόνες έξω από την Τούμπα. Εύκολο. Έγινε. Νομίζω ότι δεν το επιτρέπει ο κανονισμός
μέχρι κάποια μέτρα. Σαν ιδέα μου αρέσει, αλλά νομίζω ότι δεν επιτρέπεται έξω από το γήπεδο. Και 150 μέτρα μακριά να πάμε, θα δίνουμε παλμό στην ομάδα, αυτό ξέρεις. Έγινε, λοιπόν, Ανδρέα. Καλημέρα, σε χαιρετώ. Καλημέρα, να σε καλά, να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Κωστή μου, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλή εβδομάδα, όσο και καλή μπορεί να είναι πλέον. Ναι. Λοιπόν, Παύλε, είσαι ή κάνω λάθος. Όχι, το τώρα είμαι, το τώρα. Α, έλα, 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 σε μπέρδεψα. Λοιπόν, καταρχήν, πήρε χθες χαμπάρι κανένας πώς, όχι διαιτητικά, πώς πολύ ωραία μέσα στο γήπεδο, με τα καπνογόνα, με την καθυστέρηση. Δεν υπήρξε ρυθμός, κανένας. Ξεκινάει το παιχνίδι με καθυστέρηση. Πριν το γκολ της φάσης βάζουν πάλι καπνογόνο, γίνεται ένα μπουμπούλα. Πρόσεξε, όταν ανέβαζε ο ΠΑΟΚ ρυθμούς, αυτοί κάναν καθυστέρηση και κρατούσαν την μπάλα. Να διακοπεί ο ρυθμός, όποιος ρυθμός. Και το καθαρίζει η ατμόσφαιρα. Τρώμε τον γκολ από την αναμπουμπούλα, γιατί το έλεγα όλη την εβδομάδα ότι αν θα φάμε γκολ, δεν θα το φάμε από οργανωμένη επίθεση, ούτε από στημένη φάση, ήταν από αναμπουμπούλα, ναι, όπως και το πάμε. Όπως και έγινε. Λοιπόν, 10 φορές θα ξαναγίνει αυτό, δηλαδή πιστεύω δεν θα μπει τη 9. Και μετά τον γκολ τι κάνει ο Κομίνης, πάει και λέει δεν βλέπω πάλι από τους καπνούς. Πάει και λέει δεν βλέπω. Ναι. Δηλαδή μιλάμε, οι άνθρωποι το είχαν πολύ όμορφα στημένο και δεν μπορώ να καταλάβω πώς όλοι αυτοί που βρίσκονται στον ΠΑΟΚ, που έχουν δει εκατομμύρια μάτς, πώς ο Λουτσέσκο που είναι από την πρώτη εθνική με Εξάθη και έχει παίξει με τον Ολυμπιακό άπειρα παιχνίδια από προγραμματισμούς του παίρνουν, δεν μπορεί να γνωρίσει τη φιλοσοφία του Ολυμπιακού. Πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. 15 άτομα αυτές είμαστε στο καφενείο, 15 άτομα ήταν αυτό το πράγμα. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, αυτοί δεν έχουν μάτια να δουν. Συνεχίζω τώρα, Κωστή, γιατί είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένος. Πες αυτά που θες, βλέπεις, δεν σε διακόπτω, λοιπόν, σας αφήνω να πείτε αυτό που θέλετε. Λοιπόν, Λουτσέσκο, φίλε μου, Λουτσέσκο, προπονητή που για μένα, συγγνώμη που θα το πω, δεν θέλω να τον υποβαθμίσω, αλλά οποιοσδήποτε ακροατή σου, φίλε Κώστα, καθόταν χθες στον πάγκο, θα έπαιζε καλύτερα. Και αν δεν μπορεί να παίξει, να υπάρχουν συμβούλοι δίπλα να το συμβουλεύουν. Όπως ο φίλος μου ο Χρήστος που είναι προπονητής στο μπάσκετ και έχει από δίπλα δύο ανθρώπους και του λένε κάνε αυτή την αλλαγή, κάνε εκείνο, δεν μπορεί ένας, δεν μπορεί άλλος. Δεν μπορεί να τα βλέπει όλα αυτός. Και αν δεν μπορεί να τα βλέπει όλα, να υπάρχουν άνθρωποι να τα βλέπουν. Λοιπόν, πας και μου βάζεις το Σάπκοφ, γιατί, για να κρατήσεις το 1-0 του Ολυμπιακού. Για να μην φας δεύτερο. Ναι, δεν την κατάλαβα την αλλαγή αυτή. Εγώ δεν το κατάλαβα. Λοιπόν, ο Τζάλμα δεν είναι για αυτό το μάτς. Ο Τζάλμα είναι για μικρότερες ομάδες. Λοιπόν, ο Λιμιός θες ήταν στην αποστολή. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Γιατί ο Φωσοντρός στον κόρτο μετά το 60 και έχεις 30 λεπτά και άλλα 10 που σε κόψανε, που σε κλέψανε, 40, ξέρεις, σε κλέψανε άλλα 10 λεπτά. Δεν ήταν 6 λεπτά η καθυστέρηση, ήταν 16. Ναι. Λοιπόν, άμα βάλεις τον χρόνο, δεν μου βάζει εκεί πέρα τον Μπέλκα, δεν μου βάζει τον Βιερίνη αριστερά και δεν μου βάζει τον Μπίσης Βαρ στο 60, που θα μπορέσει ο Μπίσης Βαρ να αντέξει, να παίξει τα 30 λεπτά που λένε ότι δεν αντέχει. Για να το πάρει στο μάχη ανατροπή. Για μένα είτε έχανε 3-0 είτε έχανε 1-0, έχασε. Εντάξει, τελεία και πάγω. Τώρα, για αυτούς τους ανθρώπους. Κάνε επίλογο, σε παρακαλώ, ναι. Ναι, και για αυτούς τους ανθρώπους που είναι στο ΕΡΤ1 και κάνουν την Αθλητική Κυριακή, πραγματικά ανατρέπονται. Οι άνθρωποι λέγανε. Τα έχουν πει χιλιάδες φορές. Ναι, ο Κομίνης αποφάσισε, λέει, να μην βγάλει κόκκινη κάρτα. Ναι. Δηλαδή, οι άλλοι σκοτώνανε και είπαμε σήμερα δεν θα τιμωρήσουμε κανένα, παιδιά. Ειδικά το μαρκάρισμα στο μάτος, αν τα πόδια του μάτος μείνουν κολλημένα στο χορτάρι, του πάει τα πόδια, φίλε, το μαρκάρισμα αυτό. Και ο Πρίγκοβιτς το ρίχνει ο άλλος και σηκώνει το Πρίγκοβιτς και τρέχει σε 5 μέτρα για να τον πλακώσει και δεν χωρίς, μπροστά, πρόσεξε, χωρίς κανέναν απολύτως λόγο. Πάει από πάνω, τον καβαλάει, του κάνει κεφαλοκλείδωμα, τον σμπρώχνει, δηλαδή bullying. Λοιπόν, φίλε, κανονικά, έτσι. Μου, εγώ δεν μπορώ να βλέπω ένα προπονητή σαν τον Λουτσέσκο να επαναλαμβάνει τα ίδια λάθη που κάνει με τη Λάρισα, με τον Λεβαδιακό και με τον Ολυμπιακό. Έχεις υπερομάδα, έχει σούπερ παίκτες. Τέτοιο ρόστερ δεν είχε κανείς. Μπορεί να μην το δημιούργησες εσύ, μπορεί να είχε πρόβλημα με ομάδα στη φασική κατάσταση. Ο Διόρθ δείξε πράγματα. Αυτό λέμε. Εγώ δεν θέλω να είμαι φοβητσιάρης. Εγώ θέλω, προτιμώ να χάσω από μια ομάδα 3-2, 4-3, αλλά να δω παιχνίδι. Δεν μπορώ να βλέπω αυτές τις ητοπάθεια. Έγινε, έγινε. Να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. 2310-287-888. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλώς τον Γιώργο. Γεια σου, Γιώργο. Καλά. Καλά. Όσο μπορεί να είμαστε καλά. Καταρχήν να πάμε πρώτα για το πανό. Ναι. Από τη στιγμή που η διοίκηση η οποία υπάρχει εκεί στο Καρισιάκη του Γαύρου, έτσι θα τον αποκαλώ εγώ, δεν φωνάζει και δεν θέλει τους κυριτάδες να πάρουν το πανό, το οποίο πανό πήγαινε από ένα βόλτα. Σημείο σε άλλο. Βόλτα, το βγάλανε, βόλτα. Στην αρχή χαμηλά, μετά πιο ψηλά. Τέλος και ο Καραπαπάς λέει δεν ξέρω ρώσικα. Καλά, τι περιμένεις από τον άνθρωπο? Άσε, θα λερώσουμε το στόμα μας και θα πούμε πράγματα μηνύσιμα. Λοιπόν, όσο για τώρα για τη δική μας ομάδα. Για ένα μεγάλο ΠΑΟΚ όπως είναι η ομάδα μας,
δεν επιτρέπεται να έχουμε αυτόν τον προπονητή. Το λάθος ήταν εξ αρχής που πήραμε αυτόν από τον πρώην της Παρτιζάν και ακολούθησε αυτό. Ο ΠΑΟΚ θέλει ένα μεγάλο προπονητή, ο οποίος προπονητής θα μπορέσει να φτιάξει αυτή την ομάδα όπως τη θέλουμε. Εγώ έχω να δω μεγάλο προπονητή από την εποχή του Μπόλωνη και του Σάντους. Ουδέποτε είχαμε και έναν καιρό, καν και δεν τον πήγαινε καθόλου τον Άγγελο και τον Άγγελο βάζω μέσα. Ουδέποτε είχαμε ένα προπονητή. Δεν είναι προπονητές αυτοί για την ομάδα μας, με αυτούς τους ποδοσφαιριστές που έχουμε αυτή τη στιγμή. Αυτά είχα να πω. Μία μάχη, παιδιά, μπορεί να χάθηκε. Ο αγώνας συνεχίζεται. Δεν θα βάλουμε το κεφάλι μας κάτω. Αυτό έλειπε, να σταθούμε εκεί τώρα και να αμυρολογούμε. Δεν ακριβώς υπάρχει. Πρέπει σύντομα. Το θέμα είναι να μην ξανακάνουμε, Γιώργο, τα ίδια λάθη, να μην ακριβώς κάνουμε τα ίδια πράγματα, να μην πάμε στην ΑΕΚ να παίξουμε πάλι έτσι. Δηλαδή, να βγάλουμε αντίδραση. Έπρεπε να βάλει τον Μπρίγκοβιτς έξω και να βάλει τον Μάκ μπροστά. Όχι, παιδιά. Είναι ένα μεγάλο σεντερφόρ, καιρό είχαμε να δούμε τέτοιο. Εγώ δεν θα τον άφηνα έξω τον Μπρίγκοβιτς. Φαντάζεσαι να άφηνε έξω τον Μπρίγκοβιτς και να χάναμε τι θα λέγαμε. Καλά, ρε. Τον πρώτο σκόρερ, τον άνθρωπο που βάζει τον γκολ με το πουθενά, από το πουθενά, τον αφήνει έξω. Ο σκοπό είναι να βάζει τον Μπρίγκοβιτς, αλλά να βρίσκει τρόπο να τον εκμεταλλευτεί. Και όπω είπε, οι αλλαγέ αυτέ για μένα δεν ήταν αλλαγέ. Έγινε, Γιώργο. Χαιρετώ, ναι. Θα τα πούμε από εβδομάδα, φεύγω, πάω να κάνω τώρα την αξιολογική. Πήγαινε, να πάνε... κάνε, είπαμε, εγκονοθεραπεία, πήγαινε στα εγκονάκια σου, αγόρι μου. Να κάνω την αξιολογική σήμερα, πάνε όλα καλά. Πήγαινε. Και παίρνα και μια βόλτα, αφού θα είσαι κάτω, παίρνα μια βόλτα από τον μπαμπά και τη μαμά, στα δίδυμα. Θα προσπαθήσω, πες, δεν είναι. Ο Τρούλος είμαι, ο Γιώργος, ήρθα, κυραλίκη, βγάλε καφέδες και φαγητά. Έγινε, εγώ θα προσπαθήσω. Άντε. Να είσαι καλά. Και ισχύει για όλους αυτό. Για, όταν βρεθείτε κάτω εκεί στα μέρη του μπαμπά, στα δίδυμα, κάντε τη βόλτα. Ένας τσατσαρός είναι δάσκαλος, ρωτήστε. Είμαι φίλος του Κωστή, είμαι ακροατής, είμαι παουτσάκι. Η πόρτα είναι ανοιχτή στο σπίτι. Έτσι, δεν είναι καμιά, μην φανταστείτε καμιά βίλα. Ένα παλιό σπίτι είναι των παππούδων μας, αλλά είναι, το λέω για όλους. Όποιος Θεσσαλονικιός, όποιος, όχι μόνο παουτσής, φίλος, βρεθεί προς τα κάτω εκεί στα μέρη και περάσει για να πάει για Αρμιώνη, Πορτοχέλη, Πέτσες, Ιδρακή, στην Αργολίδα, κάτω στη Μύτη, ας κάνει μια βόλτα, ένα πέρασμα στην πλατεία. Το σπίτι μας είναι ανοιχτό. Ναι, καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Από Γερμανία παίρνω τηλέφωνο, από το Offenbach. Offenbach, έλα, φίλε μου. Ναι. Λοιπόν, δύο πραγματάκια, Κωστή. Συγγνώμη, το είδατε σε σύνδεσμο το μάτς ή μόνο σου? Ορίστε. Το είδες μόνο στο μάτς ή πήγες με κόσμο? Το είδαμε παρέα, το είδαμε το γιο μου μαζί και αισθάνομαι να σου πω την αλήθεια, Κωστή, κοροϊδεμένος. Ναι. Από την πρώτη στιγμή έχουμε στηθεί από τις 5 ώρα εδώ Γερμανίας στην Όβα και βλέπουμε, παρακολουθούμε τώρα όλα τα γεγονότα, ό,τι συμβαίνει πριν το μάτς. Ναι. Γίνεται συζήτηση, Κωστή, και αισθάνομαι, έχω την εντύπωση, ξέρω από εκείνη τη στιγμή κιόλας ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα κερδίσει σήμερα. Όλα τα σενάρια σαν που παίζουν. Σαν προαίσθημα είναι... τι, ή σαν από αυτά που άκουγες? Όχι, από αυτά που άκουγα. Όπως, όλα πούμε... τα σενάρια που παίζανε ήταν το σενάριο νούμερο 1, πώς θα μαζευτούν όλοι μαζί στην κορυφή. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση ότι ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει και θα αποσπαστεί από την κορυφή και το πρωτάθλημα πλέον δεν θα έχει ενδιαφέρον. Ναι. Ο ΠΑΟΚ ήταν σίγουρα χαμένος εχθές βάσει αυτών που μιλούσαν στην ΟΒΑ και ερχόταν και λέγανε υπάρχει περίπτωση να βγει ο Ατρόμητος πρώτος, υπάρχει περίπτωση πώς θα βγει ξανά η ΑΕΚ πάνω, πώς θα πλησιάσει ο Ολυμπιακός, πώς θα γίνει το πρωτάθλημα. Ναι, ναι. Δεν αντιλέγω, να υπάρχει αγωνία. Ναι, επέξαμε κι εμείς όμως ρόλο σε αυτό. Δηλαδή, ο διαιτής ναι, μεν ευνόησε σε 2-3 περιπτώσεις με τις κάρτες, αλλά δεν ήμασταν κι αυτοί που έπρεπε. Διαφωνείς αυτό που ναι, λέω? Θέλω να πω όμως, Κωστή, δηλαδή, πριν, πριν το ματς, δεν συζητούσαμε την περίπτωση. Καλά. Ότι... να κερδίσει ο ΠΑΟΚ και να αποσπαστεί. Ναι, αυτό το ξέρουμε. Ναι, δεν υπήρχε αυτό. Μα είναι όλοι σπυρωμένοι γίνει... εις βάρος του ΠΑΟΚ. Τους είδαμε, έγιναν μια γροθιά, έχουν κάνει το παρεάκι τους πάλι. Ωραία, αλλά το θέμα και είναι εμείς... Και μας έδωσε εμάς την εντύπωση που περιμέναμε να ξεκινήσει το ματς, Κωστή, ότι σήμερα δεν κερδίζουμε με τίποτα. Ναι. Σου λέω ειλικρινά, είχαμε την εντύπωση ότι αφού αυτό υπάρχει, θεωρείται, δεν κερδίζουμε με τίποτα. Ναι, αλλά εκεί πρέπει εμείς να μπούμε κόντρα σε αυτό το κλίμα, κόντρα σε αυτό που θέλουν, να κάνουμε μια εμφάνιση τέτοια εφάμιλη των προσδοκιών, να παρουσιαστούμε αντάξει των συνθήκων και να πάρουμε το διπλό και να φύγουμε. Και κάτι ακόμα, δεύτερον, για να μην κρατάω τη γραμμή. Ναι. Δεύτερον, αυτό όμως δεν μπορεί να συμβεί με αυτόν τον προπονητή, τελείωσε. Δηλαδή, ο άνθρωπος είναι πολύ καλός για τη Ξάνθη. Από εκεί και πέρα δεν είναι για τον ΠΑΟΚ. Εγώ νομίζω ότι ακόμα και με περισσιακό προπονητή τον Γκαρσία, αφού
υπάρχει περίπτωση να έρθει ο Σάντος το καλοκαιράκι, ακόμα και με υπηρεσιακό προπονητή τον Γκαρσία μπορούμε να πάρουμε το πρωτάθλημα. Με αυτό τον προπονητή σίγουρα όχι. Όταν μου βγάζει τον Μαουρίσιο και βάζει τον Ζάκοφ, όταν στο παιχνίδι με την Λάρισα μου βγάζει τον Πρίγιοβιτς και μου βάζει το Κουλούρι, μας χρωστάει αυτή τη στιγμή 7 με 10 βαθμούς αυτός ο προπονητής. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτός ο προπονητής με αυτόν τον προπονητή ο ΠΑΟΚ να πάρει πρωτάθλημα. Έγινε Offenbach. Με υπηρεσιακό προπονητή ακόμα τον Γκαρσία μπορούμε κάτι να κάνουμε. Με αυτόν όχι. Να είσαι καλά, Κωστή. Να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. 2310-287-888. Επειδή δεν είπα χορηγούς, μισό δευτερόλεπτο μόνο γραμμές, να πω ότι οι χορηγοί δεύτερης ώρας είναι η Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, η 705-750 με υπέροχες γεύσεις, 16 χρόνια κορυφαία εκλεκτά κρέατα. Τέντα Home, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτζίδης. Ήρθε χθες στο καζίνο, δεν με πρόλαβες, αδερφέ. Ο Γιάννης Κατουρτζίδης, 35 χρόνια Τέντα. Εμπειρία φοβερή, πολύχνη, καλαμαριά και χαλκιδική και φυσικά καλόε. Πόσιμη καθαρή αλόη, όσοι πάρετε στο 2312-200-500, 2312-200-500 έχετε 2 λίτρα αλόη 45 ευρώ και 20 ευρώ δώρα. Κορυφαία εταιρεία, πρώτη που έμαθε στον Έλληνα, την Aloe Vera. Κατευθείαν από την Κρήτη και τον αγρότη στο ράφι του φαρμακείου. Πάμε, να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα σας. Ναι, καλώς το παιδί. Κώστα, μπορεί το παιχνίδι να μην ήταν... Το όνομά σου? Κώστας. Έλα, Κώστα. Έλα. Μπορεί να μην ήταν το παιχνίδι ζωής και θανάτου, γιατί είχαμε έναν αέρα τέλος πάντων 4 πόντων από τον Ολυμπιακό, αλλά για μένα ήταν παιχνίδι αποδείξεων. Σωστό. Ακριβώς, όπως το λες. Είσαι ακριβώς μέσα στον πόντο. Ακριβώς, στον πόντο. Περιμένουμε, είναι τέλειο Οκτωβρίου. Δεν γίνεται να περιμένουμε πάνω από 2 μήνες τους παίχτες, τους 4 που πήραμε την τελευταία στιγμή για μένα. Έτσι. Ναι. Περιμέναμε πράγματα χθες. Ειδικά στο χθεσινό παιχνίδι, περίμενα από τις πρωτοκλασσάτους αποδείξεις. Εάν δεν παίξουμε αυτά τα παιχνίδια, χαίρο πολύ με Κέρκυρα και Λιβαδιά, θα φαίνονται καλοί. Εγώ τους περιμένω στα ντέρμπι να δείξουν. Όχι μόνο από αγωνιστικής άποψης και από νοοτροπία. Ηγετικό χαρακτήρα, νοοτροπία. Δεν το είδα πάλι. DNA, μενταλιτέ. Ναι. Εκτός του συγκινητικότητα του Μάτος που πήρε πρωτοβουλία. Συγκλονιστικός. Συγκλονιστικός. Τιμά του περιβραχιόνια που φοράει. Τιμά του περιβραχιόνια που φοράει. Όλοι οι άλλοι ήταν κατώτεροι των προσδοκιών και αγωνιστικά και κυρίως από θέμα νοοτροπίας. Ναι. Μια από τα ίδια, Κώστα. Μια από τα ίδια. Κατεβήκαμε, πάλι δεν μπορούμε να σκοράρουμε στην Αθήνα, πάλι χάνουμε. Πάντα. Είναι αυτό πρέπει να λυθεί οπωσδήποτε. Αυτό πρέπει να λυθεί. Αλλιώς δεν γίνεται. Αν μια ομάδα ήταν ο Ατρόμητος ή ο Πανιώνιος ή ο οποιοσδήποτε άλλος χθες τιμένος καλά πίσω, δεν θα έχανε με τίποτα. Με τίποτα από αυτόν τον Ολυμπιακό όπως εμφανίστηκε. Τρεις τελικές όλο το μάτς, Κώστα, ο Ολυμπιακός και σου έβαλε... Όχι, δεν έβαλε γκολ ο Ολυμπιακός, εσύ το έβαλες μόνος. Ναι, τίποτα. Μα πιο πολύ μας στεναχωρεί πιο πολύ ότι χάσαμε από αυτόν ειδικά τον Ολυμπιακό. Δηλαδή ότι απέναντι ήταν μια ομάδα σε μια πολύ μέτρια αγωνιστική κατάσταση. Το γεγονός ότι πετούσαν την μπάλα έξω, ότι κάνανε καθυστερήσεις τα ball boys, ότι στο τέλος πήγανε και κάνανε όλε και το γύρο του θριάμβου σαν να πήρα το Champions League, αποδεικνύει πράγματα. Θεωρούν ότι είμαστε ένας βασικός αντίπαλος και αυτοί μας υπολογίζουν, μας φοβούνται και χθες πήραν μια νίκη από το πουθενά, επειδή το επιτρέψαμε και εμείς. Και δεν ξέρω μήπως πρέπει να αναπροσδιορίσουμε λίγο την εκτίμησή μας για μερικούς παίχτες που πήραμε και τους έχουμε υπερεκτιμημένους, μήπως δεν μπορούν να πιάσουν παραπάνω, Κώστα, απόδοση. Πόσο τους περιμένουμε. Μιλάς για συγκεκριμένος για τον Καντουρί, ας πούμε, τον Μιλάω για τον Καντουρί κυρίως. Πρώτον, γιατί βλέπω ότι σιγά σιγά συνέρχεται. Ο Μαουρίτσιο δεν ξέρω ποιο είναι το ταβάνι του ακόμα. Χθες δεν με έπεισε καθόλου ο Μαουρίτσιο. Είναι καλός, αλλά δεν ξέρω αν είναι το top αυτό που θέλαμε. Πάντως για τον Καντουρί, καλά ο Μακ, τι γίνεται με τον Μακ. Αγνώριστος. Με στεναχωρεί ο Μακ. Δηλαδή, διότι ξέρεις γιατί. Γιατί ο Μακ ξέρουμε τι μπορεί να κάνει. Δεν είναι ένας άγνωστος. Βλέπεις για τον Αλικαντουρί, λέμε ότι ναι, έπαιξε το καμπιονάτο σε σπουδαίες ομάδες. Περιμένουμε να δείξει. Ο Μακ μας έχει δείξει πράγματα, δηλαδή δεν είναι άγνωστος. Θέλουμε να δούμε το Μακ της έκρηξης. Το Μακ που θα μου πεις τώρα τον έχει σε άλλη θέση. Απόδειξε ότι πρέπει να σε αποκτήσει η ομάδα το καλοκαίρι. Αυτοί οι παίχτες όντως υπήρξαν καλοί. Το θέμα είναι φέτος και από εδώ και πέρα τι μπορούν να κάνουν. Παλιά υπήρξαν καλοί παίχτες. Το θέμα είναι τώρα. Παλιά, δεν μιλάμε πριν από 10 χρόνια τώρα. Όχι. Και ο Βιερίνη είναι 31, επειδή το άκουσα και αυτό και χθες το άκουσα αυτό. Έλα τώρα 35, ρε παιδιά, δηλαδή ψάξτε λίγο πριν αφορήσετε. Τι 35,
Ναι, ο Βιερίνια δεν είναι ακόμα αυτός που περιμένουμε, αλλά δεν είναι ξαφνικά 35 χρονών, 31χρονος. Πάντως, μια σεζόν από την άλλη έχει διαφορά. Δηλαδή, τη μία σεζόν ο παίκτης μπορεί να είναι καλός και την άλλη να είναι όλη μέτριος. Δηλαδή, εμείς μπορεί να περιμένουμε, αλλά μπορεί να μην έρθουν οι παίκτες ποτέ σε αυτό το επίπεδο που θέλουμε. Η συνέχεια όμως είναι αυτή που καθιερώνει κάποιον. Όχι φωτοβολίδα, μία εμφάνιση και μετά άφαντος. Η συνέχεια, έτσι, να υπάρχει συνέχεια. Να υπάρχει διάρκεια στην απόδοση. Το κακό είναι ότι το μάτς με την ΑΕΚ είναι τώρα γρήγορα. Το καλό για μένα. Βλέπω πάλι κόστα η νοοτροπία. Εγώ λέω το καλό, φίλε. Το καλό. Δεν αλλάζει η νοοτροπία μας. Άμα δεν αλλάζει, τότε τρεις τελίτσες. Και ένα τελευταίο. Βγήκε ο Καραπαπάς και διαμαρτυρήθηκε, λέει, για τα ψιλοφάουλ που. Ναι, ναι, εντάξει. Αν θέλετε, μπορώ να σου πω ανέκδοτα με τον Τωτό, με Παπαγάλο, μπορώ ό,τι θέλετε, παιδιά. Και γιατί δεν βγαίνει με ένα βιντεάκι η ΠΑΕ να δείξει πώς έπεφταν στην μπάλα ο Ανδρούτσος, ο Πάρντο, να δει τι έκανε ο Σισε. Τρεις κόκκινες είναι. Είναι τρεις κόκκινες. Πώς όρμησε στον Μπρίγιοβιτς απρόκλητο ο Σισε. Ο Σισε, το μαρκάρισμα στο μάτος, φίλε, μπορεί να του κόψει τα πόδια. Γιατί δεν βγάζει ένα βιντεάκι μέσα στις τέσσερις φάσεις. Επίσης, το πάτημα που κάνει με τις τάπες επάνω ο Ασαριφάρ στον Σαμπράνο. Και αυτό κόκκινο. Εμείς τα λέμε, η διοίκησή μας γιατί δεν αντιδρά. Δηλαδή βγαίνουν και φαίνονται αυτοί που έχουν το άδικο για μένα. Γιατί η διαιτησία ήταν 55-45 χθες υπέρ του Ολυμπιακού, έτσι. Και παραπάνω. Γιατί βγαίνουν αυτοί και διαμαρτύρονται και δεν λέμε τίποτα εμείς τουλάχιστον να απαντήσουμε. Είναι η δική τους νοοτροπία. Φιλιά πολλά, φιλιά. Γεια, γεια. Να σε καλά, να σε καλά, Κώστα. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Πάμε στο μεθ επόμενο. 2310-287-888. Σε εσάς μιλάμε. Καλημέρα. Κωστή, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Έλα, Ευγενή. Αίτηση, θέλω και πρωτόκολλο να μπω στο παλαθόμετρο. Ναι. Θα σε βάλω, φίλε, γιατί... Δεν γίνεται, φίλε. Δηλαδή, χθες του κάνει μια πάσα ο Πίσεσβαρ και... Ούτε καν έκανε την κίνηση. Ούτε έκανε την κίνηση. Δηλαδή, λέω, είναι δυνατόν. Δεν έχω κόλλημα με παίκτες. Θεωρώ όμως ότι ο Πίσεσβαρ, με την κάθε τι του πάσα, με το κράτημα της μπάλας, με την τεχνική του κατάρτιση, νωρίτερα θα μπορούσε να δημιουργήσει καταστάσεις. Ο Σάχοφ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κάποιοι τον θεωρούν δημιουργικό χαφ. Δεν είναι δημιουργικό χαφ. Με το ζόρι δεκάρι να τον κάνουμε δηλαδή. Δεν γίνεται. Ο Σάχοφ, φίλε, άμα δεις τις φάσεις, γίνεται αυτή η φάση που συζητάμε τώρα, που του βγάζει ο Μπίσεμπα, και στην επόμενη αμέσως φάση βγάζει με τα κουνάκι στατικός όμως, έτσι. Του έρχεται η μπάλα και με τη μία στα τακουνάκια και βγάζει ελευθερία την μπάλα. Κοινάω και λέω στον αδερφό μου που λέμε το μάτι του, ο Σάτχοφ είναι τέτοιο. Αυτό. Σταθερός, να μην χρειάζεται να κάνει πολλά τρεξίματα, να βγάλει μία πάσα. Ναι. Μία... Δεν αλλάζει ένα παιχνίδι όμως. Έτσι, δεν αλλάζει. Με τέτοιον. Ήταν λάθος. Όταν χάνεις. Αντί να βγάλει το Μαουρίσιο, βάλε τον Μπέλκα. Αν κερδίζαμε 0-1, θα σου έλεγα ναι, γιατί έχει τρεξίματα, γιατί θα καλύψει χώρους, γιατί είναι πνευμόνη, θα ρίξει και δύο κλωτσιές, θα πάρει δύο κεφαλιές, ναι. Όταν χάνω όμως. Εντάξει. Όταν ακούσαμε ότι θα αποβάλει το Σάκο, θα λέγαμε όλοι θα βγάλει το Τσίμιο, γιατί για να βάλει ένα ψηλό προσωπική σου στα μεντικά χάφ, να μπορέσει να κάνει κάτι. Αλλά βγάζει το Μαουρίσιο λιγότερο τι κάνει ο. Τι να πω. Κάτι άλλο. Τις απαντήσεις με δύο κουβέντες μόνο. Τις απαντήσεις που περιμέναμε δεν τις έδωσε χθες ο Λουτσέσκου. Okay. Αλλά και η ομάδα δεν ήταν αντάξια των προσδοκιών μας. Κωστή, αυτό εγώ δεν συμφωνώ σε αυτό. Στο Λουτσέσκου θα συμφωνήσω, αλλά η ομάδα χθες έδειξε ότι μπορεί να κάνει πράγματα. Δηλαδή, εγώ πρώτη Άλλο αυτό. Πρόσεξε με, Βγαίνει. Η ομάδα πήγαινε με αυτόματο πιλότο, ρε φίλε. Άλλο αυτό που λέω εγώ. Γενικά, στο 90 λεπτό. Δεν ήταν η ομάδα όπως έπρεπε. Δηλαδή μετά τον γκολ περιμένω αντίδραση. Δεν την είδα. Την είδα μετά το 80. Αυτό. Το ότι έδειξε στο πρώτο 25 λεπτό τι μπορεί να κάνει, που είχε την καθολική υπεροχή, που είχε τον έλεγχο, που είχε το passing game. Ναι, το έδειξε. Όμως δεν ήταν στο 90 λεπτό. Είδες καταρχήν φλόγα στα μάτια. Εγώ δεν είδα. Το πάθος περίμενα, δεν το είδα. Μόνο στον τρελό είδα. Α, ο τρελός, φίλε. Ο τρελός που γυρίζει το μάτι του. Ο Μάτος το δείχνει σε κάθε φάση. Μπαίνει μπουκάρι και έχει 4 και λέει θα μπω μέσα. Θέλω τέτοια αντιμετώπιση του μάτς και από άλλους παίκτες. Και εγώ πιστεύω ότι ο Μάτος είδε και τους άλλους ότι δεν τραβώσαν, δεν κάναν φάση. Δηλαδή, ο Μακ πήρε την μπάλα στη γραμμή και αντί να την πετάξει στο πλάι και να τρέξει, καθόταν και περίμενε να δει ποιος θα κάνει. Τι την έχει στην εκκληκτότητα, αδερφέ. Τι την έχει στην εκκληκτότητα. Και κάτι τελευταίο, Κώστα. Εγώ πιστεύω ότι το πρωτάθλημα δεν χάνεται από τα ντέρμπι. Αυτό είναι που έλεγα χθες. Πρέπει
αυτό το χάσιμο των πόντων με Λεβαδιακό, με Λάρισα, την νομίζω Απόλλωνα, δεν κάνω λάθος. Αυτοί οι 6 πόντοι. Αυτό. Αυτοί οι 6 πόντοι τώρα θα ήμασταν 21 και ας χάναμε και δεν πειράζει. Σωστό. Πρέπει από εδώ και πέρα. Απλά εδώ είναι θέμα γοήτρου κιόλας, είναι θέμα πρεστίζης. Όλα τα μάτς πρέπει τα εκτός εντός έδρας με ομάδες που δεν είναι ντέρμπι να τα καθαρίζουμε. Έτσι. Για να τελειώσουμε. Τρίποντα. Συνεχόμενα τρίποντα. Αυτό, αυτή είναι, αυτό είναι το φάρμακο. Αυτό έγινε. Δεν υπάρχει. Ας χάσουμε όλα τα ντέρμπι που λέει λόγος. Έγινε, Άγγελε. Αλλά δεν γίνεται εδώ. Τα παιχνίδια τα άλλα κλείνουν το πρωτάθλημα. Σε χαιρετώ. Να σε καλά. Ζούμου σου, αδερφέ. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Έλα, Κωνσταντίνο, καλημέρα. Καλώς τον Κωνσταντίνο. Τι έγινε, φιλαρέ, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Αν και δεν ξεκινήσαμε καλά, αλλά τι να κάνουμε. Ναι. Να πω, έγινε νίκη στο μπάσκετ, επιτέλους, να πάρει μπρος και εκεί η ομάδα. Ναι, ευτυχώς. Έτσι το αναφέρω. Εκεί ήμασταν πολύ χάλια. Για πες. Τώρα, Κώστα, να πούμε μερικά πράγματα. Καταρχάς, αν κάναμε εμείς αυτά που κάνανε αυτοί τα μαρκαρίσματα και τους τσαμπουκάδες, θα είχαμε τρεις κόκκινες. Είναι το μόνο. Ξεκάθαρο. Δεν μπορεί η ομάδα να παίξει και δυνατά. Ξέρουν. Θα φάμε σε λέει κόκκινη κάρτα. Μας την έχουν στημένη. Δεύτερο, γίνεται η μανούρα με τον Πρίγιοβιτς, τον καβαλικεύει ο άλλος. Δεν είδα την ομάδα να πέσει επάνω να κάνει μανούρα, ρε παιδί μου. Ο άλλος πάει να φάει τον Μάτος, ο Ανδρούτσος. Τίποτα. Ναι. Δεν είδα λίγο την ομάδα εκεί έτσι να... Να πέσουν λίγο να γίνει μια φασαρία, ναι. Κάτι να κάνουμε, ρε φίλε. Γιατί τώρα, κακά τα ψέματα, τώρα ο Ολυμπιακός, αυτός ο Ολυμπιακός. Εγώ και η ισοπαλία δεν ήταν για μένα... Δεν ήταν καλό αποτέλεσμα. Με αυτόν τον συγκεκριμένο Ολυμπιακό. Ναι. Αλλά είδαμε ότι η ομάδα στο δεύτερο ημίχρονο, μόλις φάγαμε τον γκολ, δεν βοηθήθηκε από τον προπονητή. Έπρεπε στο καπάκι να κάνει δύο αλλαγές. Όχι αυτές που έκανε, αυτές που λέτε. Ναι. Τι δηλαδή να κρατήσουμε το κέντρο. Βάλε τον Μπίσεσβαρ και τον Μπέλκα μέσα. Και κράτα ρε παιδί μου τον εαυτό, να τον Σάχο για τρίτη αλλαγή μας. Έτσι. Μετά, και ο Μάτος όπως λέτε. Μόνο αυτόν γέλιζε το μάτι στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν είδα τους άλλους παίχτες δηλαδή λίγο έτσι να δώσουν κάτι. Τι να πω, δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να κάνουμε υπομονή, γιατί πάλι πρώτοι είμαστε. Μην το ξεχνάμε. Απλώς να συνέλθουμε λίγο, προπονητές εκεί, το τεχνητό team, να δούμε τι γίνεται, πώς θα γίνει. Δεν μπορούμε να πάμε έτσι συνέχεια. Ακριβώς. Ειδικά εκεί. Πρέπει λίγο, εντάξει. Δεν θα, λέμε τώρα για τον Τζάλμα Κάμπος. Για μένα είναι καλός παίχτης. Το παιδί όμως ήταν από τραυματισμό. Δεν μπορούσε. Μπήκε δηλαδή, ήταν εκτός παιχνιδιού. Βάλε τον Μπελκάκο μέσα, ρε φίλε, να πούμε. Κάτι καλύτερο θα κάνει. Που είναι σε καλό φεγγάρι ο Μπέλκας, ναι. Ναι, τώρα φυσικά τα λέμε. Αν κερδίζαμε, δεν θα τα λέγαμε αυτά. Πάντα. Αλλά ναι, είδαμε το παιχνίδι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Εγώ πάντως είμαι σίγουρος, φέτος το προτάσμα, παιδιά, δεν το κάνουμε. Δεν μπορεί. Έμπειρος προπονητής είναι ο Λουτσέσκο, ρε παιδί μου. Κάτι θα δει. Εμείς τα βλέπουμε. Δεν θα τον πούνε, ρε, εσύ κάνει αυτό. Δεν μπορεί. Μέχρι πού θα πάει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουμε το πρωτάθλημα. Θα το ξέρω. Άστος να πανηγυρίζω να κάνω το γύρο του θριάμβου. Καλά, αυτό δείχνει το πόσο πολύ μας υπολογίζουν και φοβούνται. Την Μπαρτσελόνα να κερδίζουν. Δεν το κάνανε αυτό. Ναι, σωστά. Γιατί πώς είπε ο Άκης. Το πρώτο 25 λεπτό σου λέει τελείωσε. Άμα φύγουμε με 0-2 από εδώ, καλά είμαστε. Ακριβώς. Μα εκεί φάνηκε, ότι μπορούμε. Γι' αυτό λέω. Τέλος πάντων. Έγινε, Κωνσταντίνε. Περιμένω και το Μάρ και το Βιερίνια και τον Καντορή θα ανεβούν όλοι, αν το ξέρετε. Υπομονή, παιδιά, λίγο. Δεν μπορούμε τώρα να αλλάξουμε προπονητή. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έγινε. Έγινε, Κωνσταντίνε. Άντε, ζούμε σου, Κωνσταντίνε. Γεια σου, ζούμε σου, αδερφέ μου. Πάμε παρακάτω. Καλή εβδομάδα. Πάμε παρακάτω. 287-888. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Κωστή, εγώ είμαι. Ναι. Έλα, Χρήστος από Αλεξανδρούπολη. Γεια σου, Χρήστο. Χαμήλωσε, σε παρακαλώ, αν θες λίγο το ραδιόφωνο. Για να μην. Ναι, βεβαίως. Για να σε ακούμε καθαρά. Τώρα πραγματικά δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Πες τα, όπως σου έρχονται, αδερφέ, δεν υπάρχει λοιπόν, ένα. Εγώ πιστεύω ότι αυτά τα παιχνίδια, όλα τα ντέρμπι δηλαδή, γενικώς ανά τον πλανήτη, είναι μάτι ψυχολογίας και πάθους. Ναι. Δεν παίζουν τόσο μεγάλο ρόλο ούτε τα ρόστερ, τα συστήματα, ούτε οι ποιότητες. Ναι. Συγγνώμη. Ναι, ούτε τα συστήματα. Ναι. Αλλά κυρίως. Με το μαχαίρι στα δόντια και παίρνει κεφάλια. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ δεν μπήκε έτσι. Ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να μπει έτσι όταν περνάει την τούμπα ποτέ σε κανένα παιχνίδι. Έχει θέμα ψυχολογίας. Έχει θέμα νοοτροπίας. Αυτό μπορεί να το αλλάξει μόνο ένας μεγάλος προπονητής. Όποιος πιστεύει ότι αυτός ο προπονητής κάνει για την ομάδα, νομίζω είναι καληνύχτας από ποδόσφαιρο. Όποιος πιστεύει ότι η ομάδα μας θα πάρει πρωτάθλημα με αυτόν τον προπονητή, για μένα είναι αστείος. Λυπάμαι που το λέω, δεν έχω καμία διάθεση ειρωνίας.
Αλλά η προσωπική μου άποψη. Α, το βάλουμε μέσα εισαγωγικά. Οκ. Εντάξει, όπως θέλεις, βάλτε το. Καταλαβαίνω το σκεπτικό σου. Ναι. Αυτός ο προπονητής να δώσει πρωτάθλημα στην ομάδα μας μετά από τόσα χρόνια. Ναι. Ξεκινήσαμε πολύ καλά το παιχνίδι, όπως όλοι είδαμε, ναι. Μέχρι το 25-27 κάπου εκεί. Με κατοχή. Και ξαφνικά μπλόκαρε η ομάδα. Γιατί μπλόκαρε, το είπε κανένας. Για πες. Γιατί ξαφνικά δόθηκαν, μας πίεζουν ψηλά. Δόθηκαν ακριβώς. Δώσαμε μέτρα. Το λέγαμε κατά τη διάρκεια της... Όποια ομάδα μας πιέζει ψηλά, από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη, ο ΠΑΟΚ αποσυντονίζεται. Ναι. Αυτό θα πρέπει όμως να το προβλέψουμε και να το γνωρίζουμε όμως. Έγινε μια φορά. Να το προβλέψουμε, ναι. Έγινε να δύο. Να το αντιμετωπίσουμε μπορούμε. Μα θα πρέπει. Τι πάει να πει. Με τέτοιο ρόστερ πρέπει να βρεις τρόπο. Ομάδα... Ναι. Αυτός ο προπονητής δεν μπορεί να βρει τον τρόπο. Λοιπόν, παίζαμε με μια ομάδα που έχει δεχτεί γκολ από όλες τις ομάδες πλην μια στην οποία δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή και δεν είχα μια σημασία. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, μεγάλος προπονητής να αλλάξει την νοοτροπία της ομάδας και να εμφυσίσει στην ομάδα την νοοτροπία του πρωταθλητή. Δεν μπορεί να παίζεις με αυτό το χάλια Ολυμπιακό και να μην μπορείς να επιβληθείς, ναι, με τέτοιους παίχτες που έχεις. Ναι. Δεν γίνεται. Συμφωνώ. Και να ρωτήσω κάτι άλλο. Εμάς μας πιέζουν ψηλά αρκετές ομάδες και παθαίνουμε αυτό που παθαίνουμε. Δηλαδή αποσυντονιζόμαστε. Ναι. Εμείς γιατί ποτέ δεν πιέζουμε ψηλά. Όσες φορές το κάναμε, ναι, είδες ότι μας πάει αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή η πρωτοβουλία... Ναι, γιατί δεν το κάνουμε. Δεν ξέρω. Όμως. Τι να σου πω. Εντάξει. Όσες φορές το κάναμε, φέραμε σε δύσκολη θέση. Γιατί μπροστά έχουμε όχι απλά ποιότητα, αδερφέ. Όχι απλά ανθρώπους που μπορούν να παίξουν αυτό το παιχνίδι. Δεν διαφωνεί κανένας ότι η ομάδα έχει το καλύτερο ρόστερ. Αυτό είναι τίποτα. Είναι πέρα από αυτό. Αυτό είναι. Τελείως. Ναι, αυτό δεν το συζητάμε καν. Δεν τίθεται ένα αμφιβόλο. Κοιτάξτε να δείτε. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ έχει παίξει 4 εκτός έδρας παιχνίδια και έχει βάλει ένα γκολ. Είμαστε τραγικοί εκτός έδρας. Για να αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα, πρέπει να το αποδεχτείς ότι υπάρχει. Να μην εθελοτυφλούμε. Όχι μόνο να το αποδεχτείς, αλλά να το λύσεις. Δεν είναι μόνο αποδέχομαι. Δεν μπορεί να το λύσει αυτός ο προπονητής, θα το καταλάβουμε. Παίξαμε με τρεις ομάδες οι οποίες στο τέλος του πρωταθλήματος θα παίζουν για να σωθούν και δεν βάλαμε γκολ, δεν κάναμε νίκη. Ναι. Και παίξαμε με έναν Ολυμπιακό τον τελευταίο, τον πόσο ήταν πραγματικά. Μπορεί και 15 ετίας. Ο χειρότερος. Ναι, πότε ήταν τόσο χάλια. Ναι. Και δώσαμε δικαιώματα να βγαίνουν στις φυλάδες τους. Και σήμερα για να βγάλουν. Ναι, όποιες μπουρδες μπορούμε να φανταστούμε και να ακούσουμε και να δούμε και να διαβάσουμε. Εμείς είστε μία. Και να μας κάνουν καζούρα οι αυτοί που δεν υπάρχουν, οι ανύπαρκτοι. Λοιπόν, για να κλείσω, γιατί περιμένει και ο κόσμος να μην καταχρηστώ τον χρόνο σου. Ναι. Όποιος νομίζει, επαναλαμβάνω, ότι αυτός ο προπονητής κάνει για την ομάδα τώρα, τον αλλάζουμε προπονητή. Και εντάξει, και δεν γίνεται, και κάθε λίγο και λιγάκι, και είναι και αλλού η ομάδα, και ξέρω εγώ. Αυτά είναι. Εντάξει, αυτό όμως κάποια στιγμή ομάδα, το ήξερε ότι παίρνει μια ομάδα. Ο Ίδης όταν ανέλαβε την ομάδα, επίσης δεν ήταν δική του. Ήταν διαλυμένη. Και ήμασταν Πέμπτη. Και δεν είχε χρόνο ούτε μια εβδομάδα. Την πήρε Πέμπτη και την έβγαλε πρώτη. Πόσο χρόνο είχε ο Ίδης τότε? Ελάχιστο. Ήταν η δική του ομάδα. Όχι βέβαια. Ο Παντελίδης πήρε την ομάδα από τον Αστέρα, μην μου πουν για το χθεσινό το μάτς. Λοιπόν, και κέρδισε την ΑΕΚ. Κέρδισε τον Ολυμπιακό. Γιατί τον κέρδισε τον Ολυμπιακό για μένα. Με το FIFA πέναλτι που τους έδωσε βαθμό. Αυτό λέμε. Έπρεπε να δούμε πράγματα. Μα ούτε δεν τα έχουμε Αστέρα να μπορούμε να παίξουμε. Μέσα στο Καραϊσκάκι. Εάν δεν αλλάξει η ομάδα νοοτροπία όταν κατεβαίνει στην Αθήνα, να μπαίνει μέσα με ψυχολογία νικητή και όχι με ψυχολογία φοβισμένο και ητοπαθή. Γιατί έτσι μπαίνουμε πάντα εμείς στην Αθήνα. Ναι. Πολύ κακό αυτό. Δεν πρόκειται να πάρεις. Με βρίσκεσαι απόλυτα σύμφωνο. Απόλυτα σύμφωνο. Έγινε. Για να πάρεις όμως, για να έχεις όμως τέτοια ψυχολογία, θες ένα προπονητή. Ο στρατηγός το καθορίζει αυτό, φίλε. Αυτός που είναι μπροστάρης. Ναι. Θα σου πω κάτι τελευταίο και θα κλείσω, παρακαλώ πολύ. Η Ελλάδα πήρε Euro. Μια ομάδα που, η οποία στο ρόστερ ήταν παρασάγκας πίσω από άλλες. Εννοείται. Υποδέστερη. Γιατί τους έκανε ο Ρεχάγκελ να πιστεύουν ότι μπορεί να νικήσουν και τον Θεό. Τον καθένα. Όλα είναι ψυχολογία. Με τέτοια ψυχολογία και αυτόν τον λίγο προπονητή, τέτοια αποτελέσματα θα έχουμε. Έγινε. Να είσαι καλά. Καλημέρα. Γεια σου, Αλεξανδρούπολη. Καλημέρα. Γεια σου, Αλεξανδρούπολη. Πόσες γραμμές ακόμα μέχρι το διάλειμμα? Έχει 4. Πάμε. Συνεχίζουμε. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλή εβδομάδα. Γεια σου, Χρήστο. Καλή εβδομάδα. Λοιπόν, Κωστή, να μιλήσουμε με γεγονότα και όχι με εικασίες. Ναι. Και με φαντασιώσεις ο καθένας. Λοιπόν, έχουμε από το καλοκαίρι αυτή η ομάδα, λοιπόν, η οποία πέρυσι έκανε 11 διπλά, έτσι, ναι, σε Ελλάδα και Ευρώπη. Ναι, ναι, ναι. Έχει παίξει 6 αγώνες εκτός έδρας με την Olympic Donetsk, την Estersund,
ναι. Τη Λάρισα, το Λεβαδιακό, τον Απόλλωνα, τον Απόλλωνα Σμύρνης και χθες τον Ολυμπιακό, τον χειρότερο Ολυμπιακό των τελευταίων 20, 15, τουλάχιστον, ναι. Όσο θυμάμαι. Ένα τραγικό Ολυμπιακό, για μένα ο Ολυμπιακός ο χθεσινός είναι χειρότερος και από το Λεβαδιακό, έτσι. Ναι. Και δεν έχει καταφέρει να κερδίσει κανένα παιχνίδι. Και η μόνη βελτίωση η οποία υπάρχει από την αρχή της χρονιάς είναι η βελτίωση στην αμυντική λειτουργία της ομάδος. Ναι. Δηλαδή πραγματικά εχθές, ασχέτως τώρα τον γκολ, γιατί πρέπει να μάθουμε να είμαστε δίκαιοι, έτσι. Ο Ολυμπιακός έχει κάνει συνολικά 4 τελικές, οι οποίες οι 3 είναι από στημένες φάσεις. Ναι. Θεωρεί αγώνα δεν έχει κάνει φάση. Ναι. Φάση, ούτε μισή φάση. Αυτό όμως επειδή είμαστε ΠΑΟ και έχουμε το καλύτερο υλικό στην Ελλάδα μακράν, μακράν του Δευτέρου, δεν αρκεί για να πάρουμε το πρωτάθλημα. Σωστά. Εγώ αυτό που βλέπω είναι, δεν βλέπω βελτίωση στην έκρηξη, στη φυσική κατάσταση. Ο Μάκα, ας πούμε, που είναι μακράν ο πιο γρήγορος ποδοσφαιριστής του πρωταθλήματος, ναι, δεν μπορεί να περάσει σε πριν κανένα. Ο πιο εκρηκτικός. Αυτό είναι το ατού του. Η έκρηξη, το ξεπέταγμα. Το ίδιο βλέπω και στο Βιερίνια. Στο Βιερίνια βέβαια δίνω ένα ελαφρυντικό ότι όταν ένας ποδοσφαιριστής επί 5,5 χρόνια έχει αλλάξει ουσιαστικά θέση, είναι δύσκολο να ξαναμπεί στην οτροπία του εξτρέμ, θα το βρει. Αλλά ο Βιερίνια με διάφορους τρόπους βοηθάει την ομάδα, είτε με τα στημένα είτε με την αμυντική του λειτουργία. Ναι. Ο Μάκ, αν δεν μπορεί να βοηθήσει με την έκρηξη και με την επιθετικότητά του. Δεν έχει πολλά άλλα του. Δεν μπορεί να δεν έχει ρεπερτόριο, δεν έχει αντίστοιχο ρεπερτόριο για να πει δεν κάνω αυτό, αλλά θα βγάλω τις assist ή, ναι, ναι, ή θα βοηθήσω σαν μπακ. Πόσο λάθος είναι η προσέγγιση του προπονητή. Ο Ολυμπιακός είχε ένα αμυντικό δίδυμο το οποίο όποτε τους πιέσαμε έκανε γιώμο κόσμος ο Σισε. Ναι, ναι. Και ο Έντελ στα πανηγύρια, έτσι, όπως αντίστοιχα μας πίεζαν εμείς και ναι, δεν μπορούσαμε να βγάλουμε. Φάνηκε στο πρώτο 25 λεπτό αυτό που λες. Όταν ο Μάτος αποφάσισε να πάει μπούκα απέναντι στους αμυντικούς τους, έκανε φορφούρι, κέρδισε 5 φάουλ έξω από την περιοχή, κάτι που δεν το κάναμε καθόλου στο πρώτο ημίχρονο. Κάτι που περίμενα και από τον Ελκαντουρί να το κάνει. Ο Ελκαντουρί έπαιξε για μένα 25 λεπτά 30, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο έπρεπε να έχει βγει, ναι, ναι, και νομίζω ότι είναι έγκλημα η αλλαγή του Μαουρίσιο. Έγκλημα, παρόλο που δεν ήταν πάρα πολύ καλός και δύο φορές ενώ είχε τη δυνατότητα να σπάσει την μπάλα και να βγάλει μόνο στους παίχτες. Βγάζει τον Ελκαντουρί, βάζει τον Μπίσεσβαρ να κρατήσει, να μοιράσει, να ταΐσει, αυτό λέω, ή τον Μπέλκα. Η μόνη αλλαγή που άλλαξε τις ισορροπίες του αγώνα ήταν που άλλαξε τις ισορροπίες στα 10 λεπτά είναι η αλλαγή να επιστρέψει ο Βιερίνια πίσω και να μπει ο Μπίσεσβαρ. Όλες οι άλλες δύο αλλαγές ήταν βούτυρο στο ψωμί του Ολυμπιακού. Ναι, είναι ένα Ολυμπιακό, ναι, ο οποίος όποιος τον έχει παρακολουθήσει από το 60-65 και μετά θα ξέρει. Δεν μπορεί. Δεν περνάει το ναι, κέντρο. Αν δείτε, ναι, τι κάνει από το 55 μια στραβοκλωσιά του Σισε και μετά δεν έχει άλλη τελική σε 40 λεπτά, ναι, έτσι στο Καραϊσκάκι. Και ουσιαστικά δεν τον απειλείς γιατί ο προπονητής φοβάται. Αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα δηλαδή τι να κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας. Δεν έχει δώσει στην ομάδα την επιθετική ανάπτυξη που τους αρμόζει με βάση το υλικό της. Ο χρόνος ο οποίος ζήτησε δυστυχώς και για αυτόν και για την ομάδα τελειώνει. Ναι. Και, και βαθμολογικά πέρα, οι απώλειες είναι ήδη αρκετές. Είναι μεγάλες, Κωστή. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη θέση, στην πρώτη θέση λέω, των απολειών των άλλων των ανταγωνιστών. Ναι. Γιατί λογικά δηλαδή, οι υπόλοιποι θα πάνε και θα κερδίσουν μέσα στον Απόλλωνα. Θα ξέρω, κερδίσουν μέσα στη Λάρισα. Λέμε, είναι, λέμε. Αυτό είναι σχετικό. Ναι. Έτσι, είναι η κασία. Είναι η κασία. Ναι. Το θέμα εμείς τι κάνουμε. Εμείς. Ναι, ναι. Αυτό. Το θέμα είναι ότι άλλες χρονιές με 9 βαθμούς απόλυες σε 8 αγωνιστικές θα ήσουν στο μείον 7. Ναι. Πρέπει, δεν χάθηκε τίποτα χθες. Πρέπει ο κόσμος να συνεχίσει να πιστεύει την ομάδα και η ομάδα στον εαυτό της για να συνεχίσει, αλλά πρέπει να δουλέψει ο προπονητής. Πλέον ο χρόνος τελείωσε και για αυτόν. Τελείωσε και για όλους. Πρέπει να μπουν στο κήπεδο και όποιο αντίπαλο μπαίνουν να τον ισοπεδώνουν. Να μην αρκούνται στα λίγα. Και κάτι τελευταίο, Κωστή μου, γιατί η γελιότητα, ας πούμε, για τις κάρτες χαρίζει όντως δεύτερη κάρτα στο Μάτος δύο φορές. Βέβαια δεν υπάρχει ποτέ η πρώτη, δεν το λέει κανένας αυτό. Ναι, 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 δεν υπάρχει ποτέ πρώτη. Το είπα στη μετάδοση. Θέλω, ναι, να μου λύσει ένα στην απορία. Στα πόσα φάουλ θα έβγαινε αν παίζαμε μπάσκετ, βόλεϊ ή οτιδήποτε άλλο φόε. Όταν έχει χτυπήσει 10 φορές, ναι, τουλάχιστον από πίσω τους αντιπάλους, ναι, και δεν του έχει βγάλει μια κίτρινη κάρτα εκτός από το 89 που γίνεται εκείνη η μανούρα με τον Ελκαντουρί. Ναι. Τίποτα, Κωστή, συνεχίζουμε και ελπίζουμε η ομάδα να αποδώσει αυτό το οποίο αξίζει και είναι μακράν το καλύτερο ρόστερ του Δευτέρου στο ελληνικό πρωτάθλημα. Τίποτα άλλο. Έγινε, Χρήστο. Καλημέρα. Να είσαι καλά. Καλημέρα. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Πάμε στο μεθ επόμενο. 2310-287-888. Παρακαλώ. Πάμε στο μεθ επόμενο. Εγώ ζουμουσούμε τον Κωστή. Καλώς το παιδί. Και σήμερα και δεν το αλλάζω με τίποτε.
Εννοείται. Το ζου μου σου ισχύει πάντα. Λέτε, ο ΠΑΟΚ έπαιξε μέχρι το 25 και 26. Σε εκείνο το σημείο, αγαπητοί μου, όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ λαμβάνουν το μήνυμα του Κομίνη. Μη κουνιέστε, θα πάρετε δρόμο όλοι από εδώ μέσα και θα μείνει μόνο ο Ολυμπιακός. Αν εσείς γατάκια που δεν έχετε μπει μέσα σε γήπεδο, όλοι εσείς που κάνετε κριτική στους παίκτες και αναρωτιέστε τι συμβαίνει, σας λέω ο διαιτητής, ο εσχρός δεν αντιμετωπίζεται. Το μήνυμα το ξαναλέω και ακούστε το. Κριτική είμαι ο πρώτος που θα κάνω αυστηρή στην ομάδα και το ξέρεις Κωστή μου. Δεν χαρίζω σε κανέναν. Όταν όμως ο παίχτης βλέπει ανέτεια την κίτρινη να εμφανίζεται, φεύγει, λέμε όλοι, αποχωρεί ο σεντερφόρ μας, ο Πρίγιοβιτς, χαμογελώντας γιατί δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όλοι το έχουν πάρει το μήνυμα ότι εκεί δεν θα πουλήσετε μαγιά, ούτε καν θα διεκδικήσετε την μπάλα. Λοιπόν, τελείωσε το σχόλιο με τον ανεκδηγεί το διαιτητή, που η διαιτησία του είναι καθοριστική. Καμιά ομάδα που δεν αποβάλλεται, δεν, παίχτης της δεν πιάνει. Μέσα στην έδρα της, μέσα στο κολαστήριο, που αν ήμασταν κι εμείς με 30.000 κόσμο, φανταστείτε τι γίνεται. Αλλά είναι το αντίθετο. Τώρα, την ομάδα είμαστε καταδικασμένοι να την δίνουμε χρόνο, γιατί αλλιώς θα την διαλύουμε κάθε φορά. Έχουμε πολλά κενά, λείπουν κρίκοι από την αλυσίδα, ενώ η αλυσίδα έχει 15 κρίκους ή 35 χίλιους πέσου πώς θέλεις, έχει δύο οι οποίοι είναι πλαστικοί, επιχρυσωμένοι. Ας ψάξω να το βρουν, εγώ δεν θέλω να βρίζω και να κάνω. Και το θυμήθηκα, ούτε θα είναι κανένας αστείος, που τη δεδομένη στιγμή το πρωτάθλημα είναι δικό μας, μπορεί να γίνει με αυτήν την ομάδα, η οποία εάν πιάσει τη χθεσινή απόδοση των 25 λεπτών σε όλη τη διαδρομή, όταν θα φαγώνεται η ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό, ο Παναθηναϊκός με τον Ολυμπιακό, εμείς θα πάρουμε το πρωτάθλημα. Ή μήπως νομίζετε θα γίνετε γάβροι, θα γίνουμε γάβροι στη θέση του γάβρου, να κάνουμε περίπατο αλλά Μπαρτσελόνα. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να γίνει. Μην συγκριστώ παραπάνω. Εγώ γουστάρω ένα ποδόσφαιρο, ένα πρωτάθλημα να το πάρουμε και να πάμε με 37 βαθμούς πρωταθλητές. Αυτό είναι υγεία. Όχι 85 ο Ολυμπιακός, η ξεφτύλα του και καταστροφή του ποδοσφαίρου μας. Λοιπόν, δεν λέω παραπάνω. Έγινε Μένιο. Μην αρχίσουμε αστεί, γελί και τέτοια. Όλοι είμαστε μια χαρά. Αισιόδοξοι όσοι λέμε θα πάρουμε το πρωτάθλημα και τελείωσε. Πίστη καλημέρα. Θέλει. Φιλιά, πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Δεν κάναμε διάλειμμα καθόλου. Από τις 8.30 θα κόψουμε νωρίτερα όμως. Χρήστο, χρωστάμε όλες τις διαφημίσεις. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Είσαι ο. Είμαι ο Στέλιος από Λάγκωμα. Έλα. Ακούω, αλλά παίρνω σπάνια. Και ένιωσα την ανάγκη να παρέμβω σήμερα. Χαίρομαι. Σε ακούμε. Γιατί πραγματικά σας ακούω όλους, σέβομαι την κάθε άποψη, αλλά θα πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο θετικά. Ναι. Και τι λέω. Λέω ότι άμα την Πέμπτη, την προσεχή Πέμπτη, ναι, ή την Τετάρτη, πότε παίζουμε την Καλαμαριά, ζητήσει πάλι η ομάδα να στηρίξουμε σε μια προπόνηση, δεν ξέρω αν θα μαζευτούμε πάλι 10.000 παίκτες, 10.000 φιλαθλοί. Ναι. Λοιπόν, απόρρια της απογοήτευσης από το χθεσινό εννοείς. Ναι, ακριβώς ναι, αυτό. Ναι, ναι. Αν και θα πρέπει στην προκειμένη περίπτωση να μαζευτούμε άλλοι τόσοι για μένα. Ναι. Εγώ δεν πιστεύω ότι πρέπει να χάνουμε την πίστη μας μετά το χθεσινό. Ναι, απογοήτευση, όχι, αλλά όχι εγκατάλειψη. Δηλαδή, ναι, μεν στεναχωρηθήκαμε, έτσι λογικό είναι. Αλλά αυτό που είδα απέναντι, αυτούς που βλέπω απέναντι, δεν τους θεωρώ ανώτερους. Και ας έχασα εχθές. Δεν ξέρω αν είμαι στο πνεύμα σου, αν θες να πεις αυτό. Δηλαδή, ναι, μεν στενοχώρια, όχι όμως εγκατάλειψη. Αυτό, κατάθλιψη. Αυτό εννοείται. Αυτό εννοείται. Ναι. Μην ξεχνάς ότι πριν από λίγα χρόνια κερδίσαμε τον Ολυμπιακό με τον Άγγελο και μετά δεν ξανασταυρώσαμε μάτς. Ποτέ ξανά. Αυτό τι σημαίνει δηλαδή. Άρχισε κατηφόρα, μετά την Ξάνθη. Ναι, ναι. Μπράβο. Λοιπόν, επειδή άκουσα κάποιους φίλους οι οποίοι είπαν ότι δεν μπορέσαμε να επιβληθούμε και δεν καταφέραμε να επιβληθούμε, μπορείς να μου θυμίσεις σε πόσα μάτς είχαμε χ και σε πόσα χάσαμε φέτος? Φέραμε ισοπαλία με τη Λιβαδιά, φέραμε ισοπαλία με τον Απόλλωνα. Στην Λιβαδιά δηλαδή δεν επιβληθήκαμε. Στον Απόλλωνα δεν επιβληθήκαμε. Και ερχόμαστε εμείς. Απλά ξέρεις τι γίνεται σε αυτό που λες. Μία μέρα στην άλλη, από τη μία μέρα στην άλλη και έχουμε απέτηση να επιβληθούμε στον Ολυμπιακό. Νομίζω ότι δεν γίνονται αυτά έτσι. Για μένα, άμα θέλεις την προσωπική μου γνώμη, Κωστή, εγώ εχθές είδα τον καλύτερο ΠΑΟΚ της αγωνιστικής σεζόν. Δηλαδή τις 8 αγωνιστικές.
Νομίζω ότι είσαι λίγο προβολικός. Αγωνιστικές, μπορείς είδα τον καλύτερο ναι, ΠΑΟΚ. Ναι, ακόμα και με τη Λαμία που ρίξαμε 4, δεν έπαιξε τέτοια μπάλα ο ΠΑΟΚ. Απλά η Λαμία δεν ήταν καλή. Δεν είδα αυτό που λες εγώ. Είδα στο πρώτο 25 λεπτό μία πρωτοβουλία, ένα passing game, είδα τριγωνά και είδα την ομάδα να έχει υπεροχή να μην φοβάται, αλλά ειδικά μετά το 50-55, μετά τον γκολ που δεχόμαστε, δεν είδα την αντίδραση που περίμενα. Θα μου πεις είχε διακοπές. Εντάξει, από εκεί και πέρα δεν είναι μόνο η θέμα των διακοπών. Ναι. Από εκεί και πέρα θα έπρεπε να αναλάβει και ο προπονητής κάποιες αυτές. Να κάνει κάποιες αλλαγές λίγο νωρίτερα. Ναι. Να δει ότι κάποιοι παίκτες μέσα δεν τραβάνε τόσο όσο θα ήθελε ή θα περίμενε. Ναι. Λοιπόν, αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ σιγά σιγά στρώνει. Δεν μένει παρά υπομονή να κάνουμε. Τα περί προπονητών και τα περί διαφόρων, την κρίνια την γνωρίζουμε τόσα χρόνια όλοι μας. Είναι... Θα πρέπει να τα αφήσουμε στην άκρη και να αφήσουμε την ομάδα να δουλέψει. Δεν νομίζω ότι και αυτοί θέλουν να χάνουν ή τους αρέσει να χάνουν. Εννοείται ρε παιδιά. Και όταν, εννοείται αυτό. Πιστεύω στην κριτική, πιστεύω στην κριτική την καλοπροαίρετη. Φυσικά. Μα αυτό κάνουμε. Θα είναι λάθος να λιβανίσουμε ή να μείνουμε. Δηλαδή παιδιά, το έχω πει πολλές φορές το παράδειγμα. Βλέπουμε το παιδί μας ότι κάνει κάτι στραβό. Πάει να ανέβει στο κάγκελο, στο μπαλκόνι. Αν το αγαπάω το παιδί μου, θα πάω, θα το τραβήξω και από το γιακά, μπορεί να το τραβήξω και το αυτί. Δεν σημαίνει ότι το κάνω με χαρά. Δεν σημαίνει ότι είμαι περιχαρής που μαλώνω το παιδί μου. Όμως, ένα, δεν θα διαφορήσω, να πω εντάξει μωρέ και τι έγινε, αφού αγαπώ αυτό το οποίο βρίσκεται σε ένα λάθος δρόμο. Δεύτερον, δεν θα βγω στο καφενείο να το διαπομπεύσω, να το ευτελίσω, να το λιδωρίσω, αφού το αγαπώ, να πω το παιδί μου είναι βλάκας, σκαρφαρώνει πάνω στα μπαλκόνια. Θα βρω έναν τρόπο λοιπόν να το νουθετήσω, να μην ξανακάνει το ίδιο λάθος και κάποια στιγμή θα γυρίσει και θα πει ναι, αυτός που μου αγαπάει σωστά μου είπε να κάνω αυτό διαφορετικά, άρα υπάρχει αυτή η σχέση. Αυτό λέω έτσι εγώ. Είναι η κοσμοθεωρία μου όλα τα χρόνια. Έτσι ακριβώς, Κωστή. Λοιπόν, καλή εκπομπή, φιλιά. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Πάμε παραπάνω. Ναι, γεια σας. Καλημέρα σας. Μεθ' επόμενος. Πάμε, πάμε. 23-10. Έλα, γόρι μου. Έλα, καλημέρα. Γεια σου, ρε Κωνσταντίνε. Τι κάνουμε, όλα καλά. Πάμε παρακάτω, αδερφέ. Μπράβο. Να γεια στο στόμα του Μένιου. Γεια σου, ρε Μένιο παλικάρι. Λοιπόν, θα πάρουμε τα πράγματα γρήγορα εγώ από την αρχή. Ναι, ναι, γρήγορα, γρήγορα. Δίνεται η εντεκάδα. Σ' αρέσει? Ναι. Μπράβο. Σημαίνει ότι το λέω ξεκάθαρα, δηλαδή. Λέω, αλλά όμως περιμένω από αυτούς που... Ναι, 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 είπαμε να δούμε. Ναι. Σαν εντεκάδα βάζαμε και εμείς την ίδια. Εγώ αυτή θα βάζα. Μια χαρά ήταν. Σωστά. Με Mac μέσα. Δεν διαφωνώ. Ούτε να το φοβηθεί ούτε τίποτα. Όχι, όχι. Ούτε να φοβηθείτε τίποτα, οκ. Okay. Δεκτό. Μπράβο. Δεν την πάρατε εξαμυντικά. Λέμε μέχρι στιγμής καλά τα πάει. Δεν το φοβάται. Ναι. Λοιπόν, λέμε ότι δεν μπαίνει καλά η ομάδα στην Αθήνα. Μέχρι το 30 δεν υπάρχει Ολυμπιακός και παίζεις εσύ. Δεκτό. 25, το είπαμε. 30. Σωστό. Γιατί πήγαινες καλά τότε? Γιατί είχες μπει δυνατά και δεν υπήρχαν αυτοί και έκανες παιχνίδι. Και όπως είπε και ο Άκης, οι άλλοι ήταν χεσμένοι πάνω τους. Γιατί ο διαιτητής έπαιζε 50-50 μέχρι τότε. Και εμείς εκεί στην παρέα το είχαμε πει. Αν μας παίξει έτσι δεν χάνεις. Άρχισε μετά από τότε τα φαουλάκια, τις κάρτες να μην δίνει το κλωτσίδι και τον πινελίκι και όλα αυτά. Ναι, αλλά εκεί θα πρέπει, Κωνσταντίνε μου, εκεί θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι γι' αυτό. Δεν μπορείς να προετοιμαστείς γι' αυτό, φίλε. Όταν εσένα σε κλωτσάς, πέφτουν με τα δυο πόδια, δυο και τρεις φορές. Τραβάνε από πίσω, δεν παίρνουν κάρτες, σε κάνουν τσαμπουκάδες. Και δεν παίρνουν κάρτες και τις παίρνεις με το πρώτο χτύπημα, δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Έτσι ήταν στο πρωτάθλημα το 10. Το καταλάβατε, ναι, ναι. Δεν το καταλάβατε. Δεν θα πρέπει να επηρεαζόμαστε τόσο πολύ. Δεν μπορείς να μην επηρεαστείς. Δεν διαφωνώ, δεν διαφωνώ ότι αλλάζει το παίξιμό του. Πάει ο άλλος και τον κάνει τον τζαμπουκά. Πάει ο άλλος και τον κάνει τον τζαμπουκά από πάνω. Βγάλε τον έξω, κόκκινο. Και τρώει κάρτα και τον πρίγκεβε. Επειδή κάθισε. Ο οποίος δεν αντέδρασε καν, έτσι. Δεν έκανε. Ο τέτοιος, πως ο Σαμπράνο αντιδρούσε και θα τρώει αυτός κόκκινο, τον πάτσε ο άλλος. Έτσι δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις, φίλε. Κανέναν, ούτε αυτόν τον χάλι Ολυμπιακό. Όποιος είναι να το καταλάβει, ας το καταλάβει. Τα άλλα είναι όλα ιστορίες και αγρίους. Ναι, μπορεί να μην μας αρέσει ο προπονητής, μπορεί να κάνει τα λάθη τους αλλαγές, αν πρέπει να το γρήγορα. Και το αυτό που έχει λάδι, ας πούμε, που μας στεναχωρεί στην ομάδα μας, είναι δεν έχει άκρα. Επιθετικά, εξτρέμ, δεν υπάρχουν. Στο αγαπάμε και τους δύο και το Μάκη το Βερία, δεν έχουν προσφέρει τίποτα. Αυτή είναι η αλήθεια. Με λιμιό και τι να πούμε. Ψέματα, να πούμε. Να πούμε τι, αν τους αγαπάμε και τους πιστεύουμε, δεν χρειάζεται να το λέμε κάθε φορά. Ίσα ίσα, επειδή τους πιστεύουμε, περιμένουμε πράγματα από αυτούς. Εγώ πιστεύω ότι η Βερία μπορεί να επανέλθει και αν θέλει χρόνο. Ο Μάκη δεν βλέπω να επανέρχεται για την ψυχολογία. Παρ' όλα αυτά, τον Ενερή και το Δεκέμβριο πίσω, και ας το Μάκη να φύγει, τον Ενερή και τον Τρελόεμα τον δώσεις και βάλε το λιμιό μέσα με αυτές. Στο εξεμβέ, με δύο εξτρέμα απλά θα είχαν φάει τρία γκολ αυτοί.
Δεν υπήρχε Ολυμπιακός. Τους κράτησε μέσα στο παιχνίδι ο Κομίνης. Ναι, ναι. Και τον γκολ που δώσει είναι αστείο, φιλαράκι. Όσες ομάδες σε παίζουν με ξύλο και δυνατά και δεν τιμωρούνται, χάνεις. Ή με τη Λάρισα έχασες την ουσία μετοχή. Γιατί έτσι σε παίζαν και στη Λάρισα. Όπου σε παίξαν καλά και κατοχή μπάλας είχες και ευκαιρίες έκανες και δεν δέχτηκες φάσεις. Όποιος θέλει να το δει, ας το δει. Και ας μην είμαστε αυτοί που θέλουμε. Ας είμαστε κατώτεροι από αυτού που γουστάρουμε. Εντάξει, αυτή είναι η αλήθεια. Έγινε, Κωνσταντάν. Έγινε, φιλιά. Πάμε παρακάτω. 23-10-287-888. Καλημέρα σας. Ναι. Πάμε στον μεθ επόμενο. Μην καθυστερούμε γιατί έχουμε 5. Καλημέρα. Ναι. Πέσαν όλοι μαζί. Πάμε στον μεθ επόμενο. Καλημέρα σας. Καλημέρα, ναι. Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλή εβδομάδα. Καλώς το, ναι. Καραγιάν. Να θυμόμαστε όμορφες στιγμές, τέτοιες μέρες, ρε φίλε. Καλή εβδομάδα, Καραγιάν. Τι γίνεται? Αγγελάρας, ρε φίλε. Με στη Χούντα τη διευθυντική, την ποδοσφαιρική, πριν 3 χρόνια, ήταν Δεκέμβριος του 14, ε. Μουντιαλική γκολάρα ο Περέιρα, ρε φίλε. Πω, πω, δεν το ξεχνάω αυτό το γκολ, φίλε. Και θυμώντας τα να κλαις και να χαίρεσαι μαζί. Εντάξει, εγώ είναι ένας παίκτης ο Περέιρα που δεν ήθελε να φύγει. Τέλος πάντων. Ακυρωνόταν γκολ για 3-1. Όλοι ξέρουμε στο μυαλό μας ότι είχαμε νικήσει 3-1. Αλλά ήταν 2-1. Ναι. Όχι, ο Κάραγιαν που λέει δεν μπορούσαμε και κόκκινες και γρήγορο παιχνίδι δυνατό. Και είχα παίξει 1-3 αυτό το μάτσο. Πού πήγε και έπαιξε το ημά, μέχρι το στοίχημα, ναι. Ακύρωσε το αφού κόβει, κόβει offside που ναι, είναι, ναι. Δηλαδή δεν υπάρχει. Ο παίκτης είναι στην Κόρυφο. Ναι, ναι. Για τον Άρθρο, σπάνια παίζω. Ναι, επειδή σπάνια παίζω και σπάνια. Πώς μας έπαιζε τότε, ποιος ήταν Αρετόπουλος, ποιος ήταν. Πού να θυμάμαι. Ένα από τα πουλιά σε Όπουλος. Ένα από τα πουλιά, έτσι. Τέλος πάντων. Άμα έχει άβρα ο άνθρωπος, έτσι. Άξι. Και όλοι φοβόταν, Κωστή. Όλοι φοβόταν όχι να σπάσει ο διάολος το ποδάρι του, να πέσει από πάνω από την 7 και να σπάσει και τσόκαρα και τα πράντα, ναι. Του διάολου που φορούσε κόκκινα φύλλα. Πότε υπόθηκε αυτό, θυμάσαι, το να σπάσει ο διάολος το ποδάρι? Ναι, φίλε. Φιλαδέλφια. Άκουγα ραδιόφωνα κάτι Χατζηνικολάιδες, κάτι ΕΡΤ, κάτι δεξιά-αριστερά. Πώς το φοβότανε, διακοπή, τιμωρία, καταστροφή γαύρου. Πειραιά ακόμα να καίγεται, αυτό φοβότανε. Μα αν γινόταν το 0-1. Και αυτή την ευκαιρία την έχασε ο ΠΑΟΚ. Αυτή τη μεταβατική χρονιά χάθηκε αυτή η ευκαιρία. Και προτάσεμα να πάρουμε αυτή την ευκαιρία, τη θυμόμαστε σαν χαμένοι μάγκες, έτσι, να το ξέρουμε τι λέμε. Τη χάθηκε χθες, έτσι. Έτσι είναι. Αυτό δυστυχώς, είναι. Ευκαιρία να τους νικήσουμε και να τους κάνουμε ρογκάλι. Αν πάσει ο διάολος του, όλη την εβδομάδα πεζόταν απέναντι από το Λευκό Πύργο η ώρα του διαβόλου. Τι περιμένεις. Αυτά είναι. Τι να... Συνεχίζουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Δυστυχώς ο Σαββίδης που είναι αετός, που κόβει φάτσες και βγάζει συμπέρασμα στο πιτς φυτίλι, είδε ηγέτη προπονητή το Ρουμανόβλαχο, τι να κάνουμε. Δεν νομίζω ότι τον είδε, ηγέτη δεν νομίζω ότι τον είδε, τέλος πάντων. Ό,τι τον είδε, άντε καλύτερα. Έγινε, να είσαι καλά, πάμε παρακάτω. Δύο γραμμές ακόμα, τρεις έχουμε, τρεις. Ναι, καλημέρα σας. Ναι, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Λούζερς, δηλίκη φοβισμένη ομάδα, Λούζερς, χρυσοπληρώνει το όνομά σου, το όνομά σου. Γιώργος. Ναι. Χρυσοπληρώνει από το Σαββίδι. Θα πάνε στις 31 να πέσουν τα 800 χιλιάρικα, το 1 εκατομμύριο, οι 700 χιλιάδες. Οι μανατζαρέοι κάνουν πάρτι, έχουν διώξει όλα τα τροπούλα τους παοξίδες. Όλα τα. Συγκεκριμένη τα Ελληνόπουλα. Τα Ελληνόπουλα. Τους παοξίδες. Για να συγκεκριμένοι μανατζαρέοι και να ανανεώνουν συμβόλαια εκεί μέσα. Πρόκειται για τραγωδία αυτό που γίνεται στον ΠΑΟΚ. 33 χρόνια υπομονή να στην κάνουν αυτοί. Ας παίζουν με 50.000 ευρώ το χρόνο και θα κάνω κι εγώ υπομονή. Να πάνε σήμερα στην ΠΑΕ και να ζητήσουν από μόνοι τους 100.000 ασυμβόλαιά τους όλοι κάτω. Γιατί δεν το κάνουνε. Αποκλείστηκαν από ένα ευρωπαϊκό χωριό και το κατάπιαμε. Κάνε έξω, περπατάνε, το καταπίνουμε. Χωρίς όλοι, αγύμναστοι, δεν αντέχουν να βγάλουν 90 λεπτά. Δεν αντέχουν αυτοί οι παίκτες να τρέξουν 90 λεπτά. Υπέρβαροι όλοι είναι. Κακοί γυμνασμένοι. Και φτάνουμε στο σημείο να ζητάνε από εμάς υπομονή. Όχι, δεν έχουμε υποχρέωση να κάνουμε υπομονή. 33 χρόνια υπομονή. Και εσείς πριν που είπατε για το παράδειγμα για το παιδί σας, άμα είστε 50 χρονών μέχρι τα 90 να συμμορφώνετε το παιδί, στο τέλος θα πεθάνετε και δεν θα έχει μάθει τίποτα. Δεν πηγαίνει έτσι. Ναι, υποτίθεται ότι δεν το κάνει συνεχόμενο αυτό το πράγμα, ότι θα γίνει μια-δυο φορές. Ναι, εδώ 33 χρόνια συνεχόμενα γίνεται. Δεν νομίζω ότι είναι, ότι είναι αναγκαίο να βάλω αυτή την υποσημείωση. Κατανοητό. Μία, ναι, δύο, τρεις θα πάει στον μπαλκόνι, πρέπει να φροντίσω να μην γίνεται αυτό. Έτσι, νομίζω ότι είναι ευνόητο. Εμείς... το ναι, καταλαβαίνεις αυτό, ότι είναι ευνόητο. Είναι ευνόητο, χρειάζεται να το λέω. Το πρόβλημα ποιο είναι, εμείς φροντίσαμε 33 χρόνια και στηρίζουμε και τα διαρκείας και αγώνα και άντε στην ομάδα. Όχι, δεν μπορεί να συνεχίζεται αυτό.
χρυσοπληρώνεται για να βρουν λύσεις και με τον Κομίνη. Βρείτε τις λύσεις. Αλλιώς παραιτηθείτε και σήκωτε φύγετε από την ΠΑΕ. Βρείτε εσείς τις λύσεις. Ως πότε θα γίνεται αυτό με τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Είναι άθλος αυτό που γίνεται. Και όχι για το πρωτάθλημα, για τις εμφανίσεις. Είχα τον Αναστασιάδη, γιατί ο Αναστασιάδης δεν έφυγε μόνος του. Το φάγανε οι κλίκες από μέσα. Τζαβέλες, ο γιος του Προέδρου, οι κλίκες. Είδαμε και που είδαμε να γλιτώσουμε από τον Τζαβέλα, φτού και από την αρχή υπομονή. Όχι, δεν θα κάνουμε υπομονή. Ας πάνε να παίζουν σ' άδεια τούμπα. Έγινε. Να σε καλά. Να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα Κωνσταντίνε. Καλώς το παιδί. Καταρχάς υπάρχει αυτό που λέγεται δημιουργικό ποδόσφαιρο, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Δηλαδή αυτός που ουσιαστικά κάνει το παιχνίδι και ο άλλος προσπαθεί να του το χαλάσει. Ναι, ναι. Αυτό που κάναμε στο πρώτο 25 λεπτό λέγεται δημιουργικό παιχνίδι. Ωραία. Πρωτοβουλία, passing game, ναι. Αυτό πόσες φορές το έχουμε κάνει στο Καραϊσκάκι? Λίγες. Ελάχιστες. Ναι. Άρα ήταν καλός, να μην πω πολύ καλός, σε σχέση με ό,τι έχουμε δει από ΠΑΟΚ αυτή τη χρονιά, να μην πω και τις άλλες χρονιές. Ναι, αλλά για 25 λεπτά μόνο. Φυσικά για 25 λεπτά. Δεν τελείωσε μόνο το 25, όταν δηλαδή περίμενα το ίδιο μετά από τον γκολ που δεχτήκαμε. Αντίδραση νωρίτερα. Όταν έχουν αυτοί παίκτες 4 παιχνίδια το πολύ πολύ μεταξύ τους, φυσικά για 25 λεπτά μόνο θα είναι. Εδώ εμείς τώρα κάνουμε αγώνες προετοιμασίας. Τι να κάνουμε δηλαδή. Ναι. Το πρόβλημά μας λοιπόν είναι ότι απλά, αυτή τη στιγμή τελειώνει και ο Οκτώβρης, αυτό είναι το δυστύχημα. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, από το Σεπτέμβριο ξεκινήσαμε. Ναι. Δεν ξεκινήσαμε από τον Ιούνιο. Ναι. Το πρόβλημα λοιπόν είναι... Χάθηκε πολύς πολύτιμος χρόνος το καλοκαίρι. Και ακριβώς πράγματα τα κουβαλάμε ακόμα. Όμως κάποια ακριβώς στιγμή θα πρέπει και αυτό να τελειώσει. Δηλαδή δεν μπορεί να μας ακολουθεί όλη τη χρονιά. Φτάνουμε Νοέμβριο μεθαύριο, δηλαδή, okay, τον Αύγουστο έγινε αυτό που έγινε, λαθασμένη 100% επιλογή, αμφιβολία για το αν ο αντικαταστέτης της λαθασμένης επιλογής μπορεί, ελιπέστατη προετοιμασία, λάθος επιλογές, αλλά κάποια στιγμή όμως θα πρέπει η ομάδα να ρολάρει και να δικαιολογήσει αυτή την ποιότητα που έχει. Και νομίζω ότι είναι πέρα από αμφιβολία. Τα δείγματα τα βλέπουμε όμως, Κωνσταντίνε. Yeah. Δηλαδή αυτή κάποια τη στιγμή έχουμε αυτά τα 25 λεπτά που είπες πριν, ναι, να μην πω και αρκούν στο τέλος, ναι, του παιχνιδιού, που ήταν οι άλλοι κλεισμένοι μέσα και κάνανε, ναι, όπως ταμπούρι, είπες καθυστερήσεις, ταμπούρι, σαν λεβαδιακός. Ναι, ναι, ναι. Τώρα, απλά αυτό έπρεπε εμείς νωρίτερα, από το 60, 65, 70 να πιάσουμε αυτό το ρυθμό. Γι' αυτό λέω, αν πιέζαμε, πιστεύω θα φτάναμε σίγουρα τουλάχιστον στην ισοφάριση. Με έτσι, δύο πιστεύω διακοπές που ήταν 10 λεπτά και ο διαιτής κράτησε 6 και είχαμε και τις αλλαγές μέσα σε αυτά. Δηλαδή στην τελική προστάτευσε ο διαιτητής στον Ολυμπιακό. Αυτό το είπαμε 100%. Και με τις μη κόκκινες και με τις συνεχείς διακοπές. Εσύ τι λες, αυτοί το καπνογόνο το πετάνε τυχαία? Δεν γνωρίζουν? Όχι, δεν βλέπουν μπάλα, λες? Όσο κάφρι και αν είναι στην κερκίδα, δεν καταλαβαίνουν ποιος πάει να βρει ρυθμό, ποιος πάει να κάνει αντεπίθεση, ποιος πάει να λειτουργήσει μέσα στο παιχνίδι. Φυσικά. Εμένα με ενδιαφέρει ότι αυτή η ομάδα δημιουργεί, επιτέλους αρχίζει και παίζει καλό ποδόσφαιρο. Τώρα βλέπω το μισογεμάτο και όχι το μισοάδιο. Ναι. Και επειδή αυτό συμβαίνει, είναι θέμα καθαρά χρόνου για να έχουμε το αποτέλεσμα για 90 λεπτά. Το έχουμε για 15, τώρα για 20, για 30, θα φτάσει στα 90 λεπτά. Ναι. Και τότε αυτή η ομάδα δεν μπορεί να χάνει. Το θέμα είναι εμείς να μην απογοητευόμαστε. Ναι, ήταν μια ευκαιρία να φάει τη σφαλιάρα του άλλος κάτω και αυτό να τον ζαλίσει ακόμη περισσότερο. Να λουφάξει και να μπει μέσα σε προβληματισμό μεγάλο. Για να γίνει δεν πειράζει, ό,τι και να γίνει, ο χρόνος είναι με το μέρος μας. Έγινε, να σε καλά. Πάμε τελευταία γραμμή, να κλείσει καλημέρα, ο φίλος. Καλή εβδομάδα, Κώστα. Καλώς το παιδί. Καλημέρα, καλή εβδομάδα, ο Παύλος. Καλή εβδομάδα. Έλα, Παύλε, έλα. Έλα. Κάθε τηλέφωνο και μια διαφορετική γνώμη. Μάλλον αυτό είναι υγεία όμως. Φυσικά και στο μικρόφωνο. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Αυτό είναι υγεία. Μ' άρεσε ο τελευταίος ακροατής, μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει απόλυτο δίκιο για μένα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το απόλυτα φυσιολογικό. Δεν μπορεί να παίξει ο ΠΑΟΚ πάνω από 25 λεπτά καλή μπάλα, γιατί είναι μια καινούρια ομάδα, δεν έχει γίνει ομάδα. Εγώ μάλλον σαν ένα ραδιοφωνικό παραγωγό του είπα ότι ο ΠΑΟΚ αγόρασε παίκτες ομάδα, δεν έχει κάνει ακόμα. Θυμηθείτε τι έγινε πέρυσι με τον ΠΑΟΚ, Ιανουάριο με Φεβρουάριο, κέρδιζε παντού. Και αν δεν είχε τους μείον 3 βαθμούς και οι άλλοι δεν κλείνανε τους άλλους στα αποδυτήρια να τους δέρνουν, θα έπαιρνες και πέρυσι το πρωτάθλημα. Ναι. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος μέχρι, με αυτό που βλέπω. Μέχρι τα playoffs, όχι στα playoffs. Μπράβο. Ναι, ναι, ναι.
Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτό που βλέπω, γιατί το να πάω και στον Ολυμπιακό, άλλος λέει Αναστασιάδης. Ποιος Αναστασιάδης? Εντάξει ρε παιδιά, αυτό είναι του καθενός. Αυτό είναι η... Αυτό είναι... Κέρδισε στον Ολυμπιακό 2-1 με τον Περέρα και μετά δεν σταύρωσες δίκαια. Αυτό δεν καταλαβαίνω γιατί κάθε φορά θα πρέπει να δημιουργείται θέμα με Αναστασιάδη, είναι Μπόλωνη, είναι... Ποιος διαιτητής ρε παιδιά, δύο φορές ο δικός μας στον ΠΑΚ δεν σπρώχνει επίτηδες στον άλλον και τον κρεμίζει. Ναι, αλλά η πρώτη δεν είναι κάρτα και κερδίζεις, η πρώτη δεν είναι κάρτα. Το ΦΣΑΚ που έκαμψε στον Ολυμπιακό, το έχετε ξαναδεί εσείς αυτό το πράγμα? Τι λες τώρα, σοβαρά μιλάμε τώρα? Έπρεπε να αποβάλει παίχτη στο Ολυμπιακό. Συμφωνώ, πρόσεξε. Τελείωσε, φίλε. Γιατί δεν τον αποβάλει το Σισε? Γιατί ο άλλος πάει να κόψει τα πόδια του ομάτος, δεν του βγάζει κόκκινη? Εγώ δεν λέω ότι χάσαμε από τον διαιτητή. Δεν λέω αυτό. Ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή είναι η χειρότερη ομάδα του πρωταθλήματος. Πώς περιμένεις να παίξει? Να γίνει ένα γκολ καραμπόλα. Να, αυτό λέω. Ότι όμως θα έπρεπε τη χειρότερη ομάδα να την κερδίσω. Κατάλαβες? Αυτό δεν είναι έτοιμο ακόμα να αλλάξει. Παίζεις καλύτερο ποδόσφαιρο από όλους. Δεν έρχονται οι νίκες γιατί δεν έχεις πολύ χρόνο. Δεν μπορείς να το παίξεις πολλή ώρα. Και τελειώνω. Θέλω να πω ότι το πρωτάθλημα κρίνεται στα μικρά παιχνίδια. Δεν κρίνεται στα τέτοια. Δεν διαφωνώ. Είναι 6 χαμένοι πόντοι με αυτούς που θα δώσουν εκεί μάχη. Εκεί παίρνει μέσα έξω όλες τις μικρές ομάδες και άσε να τρέχουν να σε φτάσουν. Έγινε. Εκεί κρίνεται, Κώστα. Πρέπει να κλείσω. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Έγινε. Να σε καλά. Δεν κάναμε καθόλου διάλειμμα από τις 8.30. Χρωστάμε διαφημιστικά. Χορηγή δεύτερης ώρας Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιοι. Τέντα Χομ, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτσίδης. Επίσης, καλόε. Μπείτε στο καλόε.gr να δείτε πόσοι μη καθαροί αλόοι. Σας φιλώ γλυκά. Θα τα πούμε αύριο, μην ξεχνάτε, ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Έρχεται η Τρόικα. Γεια σας.